Αν έπρεπε να βάλουμε ονόματα δίπλα σε προσδιορισμούς και ουσιαστικά, όπως η γεννημένη πρωταθλήτρια, μεγάλο ταλέντο, προσωπικότητα, αφοσίωση, συνέπεια, θα βάζαμε σίγουρα αβίαστα αυτό της Χριστίνας Φίλη, της χαρισματικής αθλήτριας που άρχισε παιδάκι δημοτικού την πορεία της από την Καλιθέα και έφτασε με τις μεγάλες επιτυχίες της στην Ελλάδα και το εξωτερικό να γίνει εμβληματική φυσιογνωμία για την επιτραπέζια αντισφαίριση της χώρας μας. Η Χριστίνα Φίλη έχει εστιάσει στην προπονητική την τελευταία πενταετία και μοχθεί για να αφήσει και εκεί έντονο αποτύπωμα. Το κανάλι Grey78.tv είχε από καιρό την επιθυμία μιας μεγάλης συνέντευξης με τη σπουδαία αθλήτρια. Τη συναντήσαμε με σκοπό να μας μιλήσει για τους σταθμούς της καριέρας της, την προπονητική της διαδρομή, τη φιλοσοφία της στο άθλημα, τα όσα θετικά εισέπραξε από την πολυετή ενασχόλησή της με τον αθλητισμό και τον πρωταθλητισμό. Χριστίνα, είμαστε κάπου μετά τα μέσα της δεκαετίας του 80 στην Καλιθέα. Πότε και πώς έρχεται η πρώτη επαφή με το άθλημα? Τότε μέναμε στην Καλιθέα και τα αδέρφια μου, που είναι μεγαλύτερα, 8 χρόνια ο ένας και 6 ο άλλος, παίζανε ποδόσφαιρο και μπάσκετ αντίστοιχα στο τμήμα στην ΑΕΚ Καλιθέα Τζιτζιφιών. Οπότε κάποια στιγμή γύρισε ο έφορος και τους είπε ότι σκεφτόμαστε να ανοίξουμε ένα τμήμα πικ-πονγκ. Κάπου σε ένα πολιτιστικό κέντρο, σε έναν όροφο πάνω, δεν θυμάμαι και πολύ καλά. Και λέει: όποιος έχει μικρά αδερφάκια, τα στέλνετε. Και το είπανε στους γονείς μου. Ωραία, λέει. Δευτέρα Δημοτικού ήμουνα, δεν είχα κάνει κάτι άλλο. Εγώ γενικότερα μέχρι Δευτέρα Δημοτικού δεν είχα κάνει κάποιο άλλο άθλημα. Μου λένε οι γονείς μου: θέλεις? Θέλω. Οπότε πάω εκεί. Συναντάω τον κύριο Παπαδόπουλο, τον κύριο Γιώργο. Ένας πολύ γλυκός άνθρωπος που μου έδειξε τα πρώτα βήματα στο άθλημα και μία που έπιασα τη ρακέτα και μία που έγινε η προέκταση του χεριού μου ακόμα και τα τελευταία χρόνια, τέλος πάντων. Οπότε μιλάμε για πάνω από 35 χρόνια, δεν κάνω λάθος. Αυτό. Υπήρχε σχέση των γονιών με τον αθλητισμό ή η εικόνα σου ήταν μόνο των αδελφών? Καμία. Μόνο τα αδέρφια μου και μάλιστα πολλές φορές το έχω συζητήσει αυτό. Πώς γίνεται από μια οικογένεια που δεν ασχολήθηκαν ούτε η μητέρα μου ούτε ο πατέρας με τον αθλητισμό, βγήκανε 3 αθλητές και μάλιστα πολύ καλοί αθλητές. Γιατί και τα αδέρφια μου αντίστοιχα, ο αδερφός μου, ο Μεσαίος, ήταν πάρα πολύ καλός αθλητής στο ποδόσφαιρο. Πάρα πολύ καλός αθλητής. Και ο αδερφός μου άλλος ήταν στο μπάσκετ, σε υψηλή κατηγορία. Οπότε και οι 3 κάναμε πρωταθλητισμό. Δελτίο κάνεις το 87. Αν θυμάμαι καλά. Ναι. Θυμάσαι τους πρώτους αγώνες σου? Τους πρώτους αγώνες μου δεν τους θυμάμαι. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά το σχολικό, Ελλάδος τότε, το οποίο είχε γίνει στη μεγάλη σάλα του ΣΕΦ που κάναμε τότε, γεμάτο το γήπεδο. Μάλιστα θυμάμαι και ένα σόου από τον Μπρίφτη, τον Ζήκο, κάτι τον κύριο Νίκο, τον συγχωρεμένο τον Κωστόπουλο. Και θυμάμαι ότι πρέπει να είχα παίξει τελικό, το είχα πάρει στην Τετάρτη Δημοτικού και πολύ πιθανό να είχα παίξει τελικό με τη Μαρία Τριμητακίδου, που μετέπειτα ήμασταν συμπαίχτριες στην εθνική ομάδα, κολλητές και ακόμα και τώρα τέλος πάντων. Πολύ καλή συγκυρία τότε για παιδιά που πέσατε στα σχολικά Αττικής. Ναι. Πολύ καλές συγκυρίες, θετικές. Γενικότερα είχαμε πολύ καλές συνθήκες για να ξεκινήσουμε να παίζουμε και να κάνουμε πρωταθλητισμό τότε. Είχαμε τα κλιμάκια που είχαμε στο Καρισκάκι, με την κυρία Λίλιαν που είχα ξεκινήσει εγώ. Μιλάμε τώρα για Τετάρτη Δημοτικού. Δηλαδή, μία που βγήκα πρωταθλήτρια στο σχολικό, μία που με κάλεσε κατευθείαν το κλιμάκιο, η προεθνική ομάδα, να ξεκινήσω να κάνω προπόνηση στο Καρισκάκι. Οπότε τότε, με το που γινόταν κάτι, έβλεπαν κάποιο ταλεντάκι ή οτιδήποτε, το αρπάζανε. Άλλες ευκαιρίες, εντάξει, άλλες συνθήκες. Η αλήθεια είναι αυτή. Εσύ πότε νιώθεις ότι έχεις ταλέντο ή πότε σε κάνουν να πιστέψεις ότι έχεις ταλέντο να εξελιχθείς? Γιατί κάποια στιγμή από μόνη σου λες στους γονείς σου ότι θα ήθελες και άλλες ώρες προπόνησης και δεν παίζεις μόνο στην έδρα του σωματείου σου, πας κι αλλού. Ναι. Θα απαντήσω τώρα στο πρώτο σκέλος όσον αφορά το πότε πίστεψα ότι μπορεί να γίνω λίγο καλή, ξέρω εγώ κάτι. Από τους πρώτους αγώνες που είχαμε κάνει με την ΑΕΚΤ και είχα συμπαίχτρια τότε τη Ντουλιά, τη Φωτεινή, που πρέπει να τη θυμάσαι κιόλας. Είχαμε αρχίσει να ξεχωρίζουμε λίγο. Παρ' όλα αυτά, δεν ξεχώρισα από τις πολύ μικρές κατηγορίες.
Πίστεψα όμως ότι μπορεί να παίξω πολύ καλά στην 6η Δημοτικού, την οποία τότε η εθνική ομάδα είχε προπονητή τον Χέρεντι, τον Ούγκρο, μαζί με τον Γιούλα, τον Ούγκρο, και τότε είχαμε το πανευρωπαϊκό, που θα πηγαίναμε στην Ισπανία οι κορασίδες. Εγώ ήμουν παγκορασίδα και τότε ζήτησε ο προπονητής ο Χέρεντι στον Μανώλη, τον Κολυμπάδη, να με πάρει μαζί στην αποστολή. Τότε θυμάμαι είχε πει ο Μανώλης, μα είναι παγκορασίδα και όλα αυτά, και λέει όχι, θέλω να την πάρω γιατί λέει θεωρώ ότι στο τελευταίο τους κορασίδων θα πάει στα μετάλλια. Τώρα αυτό πώς έγινε, πώς το πίστεψε τώρα από την 6η Δημοτικού στο τελευταίο μου κορασίδων ότι θα φτάσω στα μετάλλια. Τότε άρχισα να πιστεύω και εγώ ότι ενδεχομένως κάτι πάω να κάνω. Τώρα όσον αφορά το δεύτερο, το προπονητικό κομμάτι, όσον αφορά τις ώρες προπόνησης, ήταν αστείο γιατί εγώ είχα ξεκινήσει από πολύ νωρίς, όπως σου είπα πριν, να κάνω στα κλιμάκια προπόνηση. Οπότε έφευγα από την Κηφισιά, πήγαινα 3 ώρα στο Καρισκάκι ή μετά στο ΣΕΦ. Έχετε μετακομίσει δηλαδή? Είχαμε μετακομίσει κατευθείαν με το που ξεκίνησα, δηλαδή μετά από 1-2 χρόνια μετακομίσαμε Κηφισιά. Και με έπαιρνε τέλος πάντων ο πατέρας μου, με πήγαινε στο Καρισκάκι, μετά στο ΣΕΦ. Κάναμε 3 με 6 τότε, τα κλιμάκια ήταν 3 με 6. 6 ώρα με 9 ήταν η γυναικεία και η αντρική ομάδα. Τα κλιμάκια ήταν νωρίτερα, 3 με 6, και μετά δεν μου φτάνε εμένα η προπόνηση, οπότε γυρνώντας στο αμάξι, προσπαθούσα να τον πείσω να με πηγαίνει στα υπόλοιπα, στις υπόλοιπους συλλόγους να κάνω προπόνηση, είτε στο Γενή Ηρακλείου, είτε στο Ηράκλειο κάτω στην αίθουσα, που έκανε προπόνηση τότε ο Ευθύμης. Πριν τον Ευθύμη ήταν ο κύριος Παπαδάκης, μετά ήταν ο Καρίτσης, γενικότερα πήγαινα πολλά χρόνια. Μετά την εθνική ομάδα δηλαδή, τελείωνα την προπόνηση και 6:30 πήγαινα στο Ηράκλειο και συνέχιζα μέχρι τις 9 η ώρα το βράδυ. Ουσιαστικά έκανα προπόνηση δηλαδή 5,5 ώρες σίγουρα. Τότε, σε αυτήν την ηλικία. Ο Ευθύμης Αμερικάνος να πούμε, ο Γιώργος Παπαδάκης ο συγχωρεμένος. Ναι, μετά ήρθε ο Καρίτσας. Δεν ξέρω αν ξεχνάω κάποιον που μπορεί να πέρασε από εκείνα τα χρόνια στο Ηράκλειο. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι όταν ήταν ο κύριος Παπαδάκης, ήταν ο Ξένος, ο Χρήστος, ήταν ο Ναπολέων, ο Λεονταρίδης, όπου θυμάμαι και τα επίθετα μετά από τόσα χρόνια. Είχα πάρα πολλούς αθλητές, έτσι πιο μεγάλους σε ηλικία, που παίζανε μαζί μου. Ο Ξένος μου βάζε και στοιχήματα, κάτι σοκολατάκια και κάτι τέτοια, άμα κερδίσουμε. Και έπαιζα μαζί τους, έκανα προπόνηση μαζί τους, τώρα μιλάμε για Δευτέρα Γυμνασίου. Έκανα προπόνηση μαζί τους μετά και επειδή τα παιδιά αυτά είχαν διαφορετικά σέρβις, είχαν διαφορετικές μπαλιές, θυμάμαι που έλεγα ότι όταν είχα πάει στον τελικό του Πανευρωπαϊκού, μετά από 1 χρόνο, ότι κάνοντας προπόνηση με αυτά τα παιδιά πιο μεγάλοι ήταν τότε από μένα, ότι έχω φτάσει σε τέτοιο σημείο να νιώθω τέτοια αυτοπεποίθηση που σκεφτόμουν ότι δεν μπορώ να χάσω υποδοχή. Όταν είχα τώρα σερβίς του Ξένου, που τα περίεργα όλα αυτά, αριστερούς, δεξής, όταν είχα γενικότερα όλη αυτή την γκάμα χεριού, γιατί είχα πολύ, άλλαζα χέρια πολλά. Είχα πάει στο Πανευρωπαϊκό και στηνόμουν στην υποδοχή και έλεγα δεν μπορώ να χάσω υποδοχή. Ένιωθα τέτοια αυτοπεποίθηση που είναι πολύ σημαντική υποδοχή. Έλεγα δεν μπορώ να χάσω υποδοχή. Με βοήθησαν πάρα πολύ. Η προπόνηση δηλαδή, που έκανα μετέπειτα και μετά την εθνική ομάδα που πήγαινα στο Ηράκλειο ήταν για μένα και ήταν και πάρα πολύ ωραία για μένα γιατί έκανα συνέχεια αγώνες μαζί τους. Έκανα αυτό που ευχαριστιόμουν. Δεν είχα προπόνηση. Πήγαινα δηλαδή μετά την προπόνηση και έπαιζα σετάκια. Ζήταγα, μπορεί να παίξουμε ένα σετάκι. Μετά έπιανε τον Χρήστο. Θε να παίξουμε ένα σετάκι. Τώρα που λέγονται. Μετά τον Παπαδάκη. Ένα σετάκι. Όποιον έβρισκα δεν καθόμουν. Τον τράβαγα ένα σετάκι. Οπότε παίξαμε πολλά σετάκια τότε. Ήταν πολλά χρόνια δηλαδή που πήγαινα εκεί. Θα αναφερθούμε μετά στην ενότητα για τις διεθνείς διακρίσεις πάλι στο Ευρωπαϊκό το 1994. Το ανέφερες και είπες ότι το 1991 ήταν έτσι μια πρώτη χρονιά σταθμός, ας το πούμε. Αλλά για να κλείσουμε την ενότητα με την Καλυθέα της Ιφιές, να πούμε ότι είχατε 89-90 χρυσό στο ομαδικό και 91 έρχεται το ατομικό το δικό σου το χρυσό στην κατηγορία των παγκορασίδων. Αφού μου τα θυμίζεις εσύ, πάλι καλά, γιατί δεν θυμάμαι τίποτα, ειλικρινά. Με την δουλειά. Δεν τα θυμάμαι, δυστυχώς, δεν θυμάμαι. Δηλαδή τα ηλικιακά, εντάξει, όταν έχεις παίξει τόσο πολλά χρόνια, η αλήθεια είναι ότι δεν τα θυμάμαι πολύ καλά τα παγκορασίδων, αλλά σου έχω εμπιστοσύνη για αυτά που αναφέρεις. Λοιπόν. Το θυμάμαι μόνο ότι με την δουλειά είχαμε ένα τρομερό δίδυμο. Αυτό θυμάμαι και ήταν κρίμα που και είχα στεναχωρηθεί που σαν νομίζω κορασίδα σταμάτησε. Και ήταν ταλέντο. Θυμάμαι δηλαδή ότι ξεχωρίζαμε
το δίδυμο στην Καλιθέα. Αυτό. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς ο κόσμος πρέπει να ακούσει κάθε επιτυχία έτσι επιγραμματικά που είχες και πάμε ότι μετακινείσαι στο Ζωγράφο το 92. Εκεί έχεις ένα χρυσό στο ομαδικό Κορασίδων και μετά και στο ομαδικό Νεανίδων, πέρα από άλλες επιτυχίες που ήρθαν και σε επίπεδο γυναικών. Εκεί θυμάσαι εκείνα τα χρόνια? Τα θυμάμαι εκείνα τα χρόνια, απλά θυμάμαι πιο πολύ, πιο έντονα τα πρωταθλήματα της Α1 που έπαιρνα με το Ζωγράφο, γιατί αν δεν κάνω λάθος ήταν 7 συνεχόμενα πρωταθλήματα στην Α1, αν θυμάμαι καλά. Με το Ζωγράφο έχεις 5. 5. Με το Πέρα Αθηνών 5, το ΔΑΟΤ 3 και από ένα με τον Ολυμπιακό και το Πουκουδουτού. Έχεις 15 τίτλους που είναι ρεκόρ. Τέλος πάντων, θυμόμουν 7, οπότε πάλι σου έχω εμπιστοσύνη γιατί προφανώς τα έχεις δει καλύτερα. Ναι, αυτά θυμάμαι. Θυμάμαι πολύ, πιο έντονα τα πρωταθλήματα με το Ζωγράφο. Τις συμπαίκτριές μου, τη Λάουρα, που βοήθησε πάρα πολύ σε όλο αυτό. Και μετά ένα Λάξ, τη Μύρου, μια άλλη Ρουμάνα, Ροξάνα. Οπότε ηλικιακά και εκεί δεν θυμάμαι το Ζωγράφο. Ναι, μπαίνεις γρήγορα άμεσα στην πρώτη ομάδα και έχει εξαιρετικές παίχτριες τότε. Νομίζω παίζεται και Ευρώπη. Ναι. Είχαμε τρομερή άνοδο. Και τότε ήταν και το κύπελο, δηλαδή παίρναμε double συνέχεια, πρωτάθλημα κύπελο. Με προπονητή τότε? Προπονητή, σίγουρα θυμάμαι τον Ευθύμη, ήταν προπονητής μας. Ο Φιλιμών πρέπει να ήτανε, τώρα δεν θυμάμαι αν ήταν 1 χρόνο, αν ήταν 2 χρόνια. Δεν θυμάμαι. Και δεν θυμάμαι αν είχε περάσει και ο Διακάκης. Αλλά δεν ξέρω αν ήταν σε εμάς ή αν ήταν μόνο στους άντρες. Τον θυμάμαι όμως σαν εικόνα στο Ζωγράφο, όταν πήγαινα δηλαδή κάποια προπόνηση, τον θυμάμαι σαν εικόνα, αλλά δεν θυμάμαι αν ήταν προπονητής μας ή όχι. Εκεί μπορεί να κάνω κάποιο λάθος και να με συγχωρέσει κιόλας. Μια που αναφερθήκαμε ήδη στους ομαδικούς τίτλους στην Α1 και επειδή η συνέντευξη δεν έχει σειρά συγκεκριμένη, τους αριθμούς τους κυνηγούσες εσύ? Ήξερες ότι είσαι στην πρώτη σειρά και μπορείς να έχεις τίτλους κάθε χρονιά? Κυνηγούσες ρεκόρ? Έχεις φτάσει σε ρεκόρ, αλλά τα κυνηγούσες, δηλαδή ήταν στο μυαλό σου, στο ομαδικό ας πούμε και στο ατομικό που έφτασες να έχεις 8 πανελλήνια μόνο στο αγώνισμα του απλού γυναικών? Καμία σχέση. Όχι απλά δεν τα κυνηγούσα. Καλά, τότε δεν είχαμε και όλο αυτό το πράγμα που γίνεται τώρα με τα ranking list και να κυνηγήσουμε τους πόντους και δεν μας απασχολούσαν καθόλου. Ούτε κυνηγούσα, ούτε έβλεπα αν είμαι πρώτη, αν είμαι δεύτερη. Εδώ πολλές φορές κατέβαινα στα πανελλήνια και δεν κοίταζα το ταμπλό. Είμαι πρώτο φαβορί, είμαι δεύτερο, πού είμαι. Δεν πήγαινε καν. Το θυμάμαι, δηλαδή τα κολούσαν στον τοίχο, έξω στο σεφ ή στο Βυζαντινό, εκεί στη σκάλα δίπλα. Δεν πήγαινα να δω καν την κλήρωση. Δηλαδή, είχα πάντα αυτό το ότι ήμουν αφοσιωμένη στο να μπω στο τραπέζι να παίξω. Δεν σκεφτόμουν αν θα πάρω πόντους, αν θα χάσω πόντους, αν είμαι πρώτο φαβορί, αν είμαι δεύτερο. Δεν με απασχολούσε τίποτα. Το μόνο που κοιτούσα είναι ποια έχω να παίξω για να δω αν με βολεύει ή δεν με βολεύει. Αυτό ήταν το μόνο μου άγχος. Τι αντίπαλο θα έχω, να δω αν είναι βολική για μένα ή όχι. Ωραία, πάμε σιγά σιγά στο κεφάλαιο εθνικές ομάδες. Πότε έρχεται η πρώτη κλήση λοιπόν για το ΣΕΦ και από ποιον? Όχι από την, αν θεωρούμε εθνική ομάδα το κλιμάκιο. Ξαναλέω, ήταν από πολύ μικρή ηλικία. Νομίζω πρέπει να ήμουν τετάρτη δημοτικού που κλήθηκα για το κλιμάκιο στο Καρισκάκι που ήταν η κυρία Λίλιαν τότε προπονήτρια. Κλιμάκιο προεθνικών τότε. Ναι, προεθνικών. Και μετά από 1 χρόνο ήτανε, τώρα 2 ήτανε, δεν θυμάμαι. Φύγαμε κατευθείαν, δηλαδή με πήρανε κατευθείαν στο ΣΕΦ και κάναμε προπόνηση στο ΣΕΦ στην πρώτη αίθουσα. Έχουν περάσει διάφοροι. Τώρα θυμάμαι και την κυρία Σκριβάνου. Να μας κόβει κάτι φρουτάκια, δηλαδή το έχω και σαν εικόνα κι αυτό. Δεν θυμάμαι αν συνέχισε η κυρία Λίλιαν στο ΣΕΦ ή όχι. Εκεί πάλι λίγο χάνομαι. Αλλά από την Τετάρτη Δημοτικού και μετά ήμουνα στις προεθνικές ομάδες και πολύ σύντομα εθνική ομάδα. Πρώτη αποστολή, θυμάσαι πρώτη συμμετοχή σε εθνική αποστολή? Αυτό που είπα και προηγουμένως με τον κύριο Χέρεντη. Ήταν στο τελευταίο μου Παγκορασίδων. Τώρα 91, τι λέω. 91 ολοκλήρωσε στις Παγκορασίδες πάντως. Εκεί θα ήταν τότε. Εκεί, σαν Παγκορασίδα, τελευταίο Παγκορασίδων, με πήρε μαζί με την ομάδα των Κορασίδων,
που πήγαν για πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα στην Γρανάδα της Ισπανίας και συμπαίχτριες μου τότε ήταν η Μαρία Ημήρου, η Κατερίνα Ιαντιοπούλου, η Ειρήνη Βαφέα και πρέπει να ήταν και μία ακόμα, δεν θυμάμαι. Πάντως θυμάμαι τις τρεις πολύ έντονα, σαν εικόνα. Εκεί βλέπει και την προοπτική σου ο προπονητής, αλλά θα ήθελα να μας θυμίσεις, ήταν εύκολο να υπάρχουν συμμετοχές, επαρκείς συμμετοχές σε τουρνουά διεθνή τότε για σας ή σε προπονητικά κάμπ στο εξωτερικό? Όχι. Εμείς δεν είχαμε τέτοια. Ούτε τουρνουά στο εξωτερικό είχαμε. Μέχρι πολύ μεγάλη ηλικία εγώ που έπαιξα δεν είχα έτσι τουρνουά. Και αν θα είχαμε από τα 20 μου και μετά, ήτανε λίγα. Δεν συμμετείχαμε πολύ. Όχι. Περιμέναμε όλο το χρόνο κάναμε προπόνηση και περιμέναμε το πανευρωπαϊκό. Σαν μικρή ηλικία. Μετέπειτα περιμέναμε και ένα παγκόσμιο και ένα league κτλ. Όχι σε τουρνουά. Ναι, λέμε τώρα για τις νεαρές όχι, καθόλου. Τίποτα. Προετοιμασίες πηγαίναμε με την εθνική ομάδα μέσα. Ελλάδα, μαραθώνα και τα λοιπά. Άγιο Κοσμά και όλα αυτά. Όχι έξω. Καθόλου. Έχεις διαδοχικές παρουσίες στα ευρωπαϊκά μετά το 1991 και φτάνουμε στο 1994. Ναι. Εσύ, βλέποντας την πρόοδό σου, κάνεις σκέψεις για υψηλή διάκριση? Σου λένε οι προπονητές για υψηλό στόχο στο Παρίσι ή όχι? Όχι. Τίποτα. Από ό,τι θυμάμαι γενικότερα ότι οι προπονητές μου λέγανε ότι θα πάμε καλά, γιατί και εγώ και η Αρχοντούλα είχαμε αρχίσει και ξεχωρίζαμε στις κορασίδες. Και στη διάρκεια δηλαδή του πρωταθλήματος είχαμε αρχίσει και ξεχωρίζαμε. Είχαμε αρχίσει να κερδίζουμε γυναίκες. Οπότε οι προπονητές πιστεύανε ότι στο κορασίδων κάτι θα κάνουμε εγώ και η Αρχοντούλα. Η Βολακάκη. Αλλά δεν είχαμε ποτέ εμείς, εγώ δηλαδή προσωπικά δεν πίστευα ότι θα πήγαινα τελικό. Δηλαδή πρέπει να έπαιξα και μάλιστα και την ώρα που έπαιζα δεν ξέρω αν συνειδητοποιούσα ότι έπαιζα τελικό ή όχι. Νομίζω μου είχε πει η κυρία Βασιλογάβρου που ήταν στον πάγκο τότε ότι πρέπει να ήμουν λίγο αλλού για αλλού. Κάτι σκεφτόμουν, λέει, ζήταγα κάτι σοκολάτες, λέει, πριν από τους αγώνες, κάτι με κορόιδευε πρόσφατα που την είχα δει, λέει, κάτι ήμουν στον κόσμο μου. Τελείως δεν είχα συνειδητοποιήσει, λέει, ότι έπαιζα τελικό. Οπότε όχι, απλά έπαιζα. Τελικό με την τερμαστίγια από τη Σλοβενία. Αμυντική. Σκορ. 2-0. Τότε ήμασταν στα 2-0. Τι θυμάσαι, πώς πήγε το μάτς? Ναι, ήταν η πρώτη μου ουσιαστικά επαφή με άμυνα και δεν ήμουνα πολύ καλή απέναντι στην άμυνα. Και το αστείο είναι ότι στην πορεία, επειδή είχα μια Μαρία Μύρου στην εθνική ομάδα, και στην πορεία κατέληξα να παρακαλάω να έχω αμυντική αντίπαλο στους αγώνες, διότι δεν μπορούσα να χάσω με τίποτα από άμυνα μετά από κάποια χρόνια. Και δυστυχώς έχασα το πανευρωπαϊκό από αμυντική. Ναι. Εντάξει, πολύ καλή αθλήτρια, πάρα πολύ καλή αθλήτρια, πάρα πολύ δυνατή, θυμάμαι, πάρα πολύ δυνατή. Δηλαδή εγώ ήμουνα τσιλιβήθρα μπροστά της, δεν φαινόμουν. Οκ, αυτό. Συναισθήματα γυρίζοντας? Για το συγκεκριμένο. Θυμάσαι, η υποδοχή ήταν τότε η πρώτη φορά κιόλας που πήραμε 2 μετάλλια από κορίτσια, σε ευρωπαϊκό δεν έχει ξαναγίνει και εκτός το ότι το να παίξεις τελικό ήταν πάλι κάτι πρωτόγνωρο. Ναι, είχε πάρει νομίζω και η Μαρία το ίδιο, στο ίδιο πρωτάθλημα, είχε πάρει το διπλό με την Εντερλή, αν δεν κάνω λάθος. Είχαν πάρει μαζί. Είχε πάρει στο διπλό, δεν θυμάμαι αν ήταν. Ναι, 2 μετάλλια. Εντάξει, τα συναισθήματα ήταν καταπληκτικά. Ήταν κάτι το τρομερό, δεν το πιστεύαμε αυτό το πράγμα. Ότι γυρίζουμε από το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα η Ελλάδα με 2 μετάλλια. Στο αεροδρόμιο είχε έτσι πολύ ωραίες μεγάλες στιγμές χαράς. Με όλο το team, με την Ομοσπονδία να μας υποδέχεται. Θυμάμαι την κυρία Στέλλα δηλαδή και τα λοιπά και τους υπόλοιπους. Είναι πολύ όμορφες στιγμές τώρα, τι να λέμε. Εντάξει. Λουλούδια, χαρές και όλα αυτά. Ήταν καλά. Παρότι ήσουν τότε 15 και όπως είπες, ίσως δεν είχες συνειδητοποιήσει τα πάντα από αυτά που ζούσες. Θέλω να σε ρωτήσω αν νομίζω ότι υπήρχε κάποια διοργάνωση ή κάποιοι αγώνες που σε πήγαν πιο πάνω σε ωριμότητα ή σε αγωνιστικό επίπεδο ή σε τρόπο σκέψης.
Το γεγονός το ότι έπαιζα στο πρωτάθλημα Ελλάδος και ήταν γεμάτο δηλαδή, δηλαδή ήταν γεμάτοι οι αγώνες μου, ήμουνα βασική. Στην Α1 τότε ήταν πολύ δυνατό το πρωτάθλημα. Μπορεί να μην είχαμε ξένες πολλές τότε, όπως έχουμε τώρα, αλλά οι Ελληνίδες αθλήτριες ήταν πάρα πολύ δυνατές. Δηλαδή, είχαμε αθλήτριες μπροστά μας να αντιμετωπίσουμε όπως Δάνδουλα, Ζέρδιλα, Λαζαρίδες, Δουμένη και πολλές άλλες που μπορεί έτσι τώρα να παραλείψω και όλα αυτά. Είχαμε πολλές δυνατές Ελληνίδες αθλήτριες. Όλο αυτό για μένα ήταν εμπειρίες. Το να συλλέγεις τώρα τέτοιες εμπειρίες από πρωταθλήματα Α1 και να παίζεις και κύπελο, γιατί είχαμε και κύπελο Αττικής, είχαμε κύπελο Ελλάδος, είχαμε αγώνες δηλαδή. Αρκετά, πέραν από τα ηλικιακά. Όλα αυτά ήταν σίγουρα εμπειρίες. Αλλά ξαναλέω, ήταν και η προπόνηση όμως. Έπαιζε πολύ σημαντικό ρόλο η προπόνηση και το ότι δεν έπαιζα συγκεκριμένη προπόνηση με συγκεκριμένους παίχτες. Άλλαζα παίχτες, έπαιζα πολύ με άντρες. Έπαιζα με πάρα πολλούς άντρες. Στο Ηράκλειο πάνω έπαιζα, τότε ήταν βέβαια και είχαν πιο μικροί, με Παπαγεωργίου Λαγογιάννη, Παρασκευά, δεν τα θυμάμαι. Με όλους αυτούς και με τους μεγάλους που ανέφερα πριν, το να παίζεις παιχνίδια συνέχεια και σετάκια μαζί τους, πέραν από τους αγώνες, είναι απόκτηση εμπειρίας και αυτοπεποίθησης. Αυτό το πράγμα που έκανα. Μέσα της δεκαετίας του 90, γενικώς πολύ αποδοτικά για σένα διεθνώς, γιατί έρχεται μετά και το Βαλκανικό της Πάτρας, πανηγυρίζεται χρυσό μετάλλιο και αν δεν κάνουμε λάθος, νικάτε στο τελικό τη Ρουμανία. Τη Ρουμανία, ναι. Που παίζει να είναι, μπορεί να ήταν και η πρώτη φορά που η Ελλάδα κερδίζει η Ρουμανία στις γυναίκες σε τελικό. Ναι, ήταν μεγάλη επιτυχία. Και μέσα στην έδρα μας κιόλας, στην Πάτρα, πανηγυρίσαμε πάρα πολύ ωραία. Πάλι με Βολακάκη ήσασταν βασικές. Πάλι με Βολακάκη. Οι δυο μας είμαστε, γιατί τότε ήταν δύο βασικές που μπορούσαν να παίξουν κτλ. Ναι, όπως είπα και πριν, είχαμε αρχίσει με τη Βολακάκη και ξεφεύγαμε. Δηλαδή μετά τα 15 μας αρχίζαμε και ανεβαίναμε πάρα πολύ. Απότομα γενικότερα. Και γι' αυτό, αν δεν κάνω λάθος, πολλούς από τους τελικούς, δηλαδή μπορεί και τον τελικό που έπαιξα στον γυναικών το 2015 να ήταν και με τη Βολακάκη, αν θυμάμαι. Πάντως έχουμε παίξει με τη Βολακάκη τελικούς, ενώ δεν είμαστε γυναίκες. Ή ήμασταν κορασίδες ή ήμασταν νεάνιδες. Είχαμε αρχίσει δηλαδή και ξεχωρίζαμε οι δυο μας. Ναι. Και στον πρώτο τίτλο σε Πανελλήνιο στο απλό, το έχεις στο 95. Δηλαδή είσαι ακόμα 16. Είμαι ακόμα ουσιαστικά. Ούτε τα έχεις κλείσει τα 16. Τελείωνα την τρίτη γυμνασίου. Πολύ πιθανόν τότε να πήρα γυναικών και να μην πήρα κορασίδων. Αν δεν κάνω λάθος. Πρέπει να το έχω κάνει κι αυτό. Ναι, ισχύει. Καλά το είπα. Εγώ δεν έχω στο αρχείο μου ότι έχεις τίτλο απλό κορασίδων ή απλό νεανίδων. Ναι. Μπορεί να το είχαν από τη Βολακάκη. Πρέπει να έχω χάσει και από τη Μητακίδου. Ναι, και από τη Μητακίδου. Στον Πειραιά. Ναι. Το 95 ήταν ο πρώτος μου τίτλος σαν πρωταθλήτρια Ελλάδος γυναικών. Τότε πώς το εισέπραξες εκείνο, δηλαδή απίστευτο. Δεν το πίστευα. Με τίποτα. Δεν είχε στοχεύσει δηλαδή. Δηλαδή ο στόχος μου ήταν να μπω οχτάδα. Αυτός ήταν ο στόχος μου. Άπαξ μπήκα οχτάδα, μετά είπα ωραία, καλά είμαστε, πάμε τώρα για τετράδα. Και σιγά σιγά έγινε αυτό. Πάμε σε μια ιστορική στιγμή για την εθνική ομάδα. Είμαστε στο Άρχους το 2005. Παίρνετε τη 17η θέση και για πρώτη φορά στην ιστορία ανεβαίνετε στη σούπερ κατηγορία της Ευρώπης, στην οποία τουλάχιστον 2 χρόνια μπορούσατε να μείνετε τότε με εκείνο το σύστημα. Παίξατε σεζόν 2005-2007. Σίγουρα θα θέλει ο κόσμος να ακούσει για εκείνη τη διάκριση. Εντάξει, ήταν ίσως η πιο σημαντική σε ομαδικό επίπεδο, ίσως η πιο σημαντική διάκριση που έχει φέρει ποτέ η γυναικεία ομάδα. Σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Με συναθλήτρες τη Μαρία Τιμήρου, την Κατερίνα Τιντουλάκη, εγώ και η Όλγα, η Γεωργοπούλου. Ήταν πολύ έντονα τότε τα συναισθήματα. Εντάξει, πηγαίναμε βήμα-βήμα, με πολύ χαμηλούς τόνους. Ο προπονητής, ο κύριος Γιώργος Σουκαρίτσας, για πολλά χρόνια δίπλα μας. Νομίζω ότι ίσως ήταν και ο μόνος που το πίστευε πραγματικά ότι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Δεν θα σου πω λεπτομέρειες στα παιχνίδια γιατί δεν τα θυμάμαι καλά. Θυμάμαι μόνο ότι ήταν πολύ έξαλλος ο πανηγυρισμός μας. Όταν το πετύχαμε αυτό, κλαίγαμε,
πηδάγαμε από τη χαρά μας. Ήτανε κάτι το οποίο δεν το πιστεύαμε, ότι όχι το ότι θα φορέσουμε το μετάλλιο, το ότι αυτό που θα έρθει μετά, το να παίξουμε στη Super League. Με τις έδρες και όλα αυτά και με τις μεγάλες όλες αυτές ομάδες που για μας ήταν, τώρα παίζεις αντίπαλοι με τη Γερμανία και με την Γαλλία, με τη Σουηδία και με όλες αυτές, περιμέναμε πώς και πώς. Πώς και πώς. Και φανήκαμε πολύ αντάξιες των προσδοκιών μας μετέπειτα τα επόμενα 2 χρόνια, γιατί πήγαμε πάρα πολύ καλά στους αγώνες που είχαμε. Αρχίσαμε και εμείς να ανεβαίνουμε δηλαδή. Και ειδικά παίζαμε έξω τότε, αν δεν κάνω λάθος, όλες, στο εξωτερικό, σε ομάδες. Οπότε είχαμε αρχίσει και η απόδοσή μας ανεβαίναμε πολύ. Για να θυμίσω και από την σούπερ κατηγορία, παιχνίδια μέσα έξω, αντίπαλοι νομίζω Γερμανία, Σουηδία και Κροατία. Ναι. Πώς είχατε πάει, θυμόμαστε το σεφ που σας τιμούσε ο κόσμος με την παρουσία του. Ναι, βεβαίως. Πάρα πολύ καλοί αγώνες. Και δύσκολα, αν δεν κάνω λάθος. Πρέπει να είχαμε πάει, δηλαδή, με Σουηδία και με Γερμανία, πρέπει να είχαμε πάει έτσι πιο δύσκολα. Είχαν έρθει σε ατομικό επίπεδο κάποιες νίκες. Ναι, αυτό θυμάμαι. Και με Κροατία το ίδιο. Δηλαδή δεν ήταν τα παιχνίδια εύκολα 3-0 ή οτιδήποτε. Ήμασταν πολύ ανταγωνιστικές. Πάρα πολύ ανταγωνιστικές. Πάλι η ίδια η ομάδα, η Μαρία Ημήρου, η Κατερίνα Ιντουλάκη και εγώ, και στον πάγκο ήταν οι αθλήτριες Γεωργοπούλου, Εξάρχου, Χριστοφοράκη, Παπαδάκη. Αυτό ήταν όλο το team και ήμασταν όλες εκεί ενωμένες στο ΣΕΦΤΕΘ, δηλαδή το θυμάμαι σαν εικόνα και θυμάμαι και πολύ και τον κόσμο που ερχόταν να μας υποστηρίξει. Ήταν πολύ ωραία. Συνεχίζεις σταθερά και φτάνουμε στην Ολυμπιακή χρονιά, στο 2008. Διεκδικείς πρόκριση στο Προολυμπιακό Ευρώπης στην ΑΝΤ και φτάνεις, τώρα δεν ξέρω αν μας πεις εσύ απροσδόκητα ή όχι, φτάνεις να παίξεις μάτς για πρόκριση και σίγουρα να μας ενθουσιάσεις εμάς. Στον τελικό, ναι. Νομίζω ότι εκεί ήταν και έκανα το πικ της απόδοσής μου. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να έχω κάνει και ρεκόρ ανόδου στο παγκόσμιο ranking list. Πρέπει να είχα ανέβει 170 θέσεις μετά από αυτό το πρωτάθλημα. Ωραίο στοιχείο, δεν το θυμάμαι. Μου το έχουν πει και μάλιστα μου το έχουν πει ξένοι, όχι από Ελλάδα, ότι πρέπει να έχω κάνει ρεκόρ ανόδου. Θυμάμαι ότι είχες χάσει μόνο από Κινέζες. Εντάξει, αυτό ήταν κάτι το οποίο είχε μείνει μέσα μου πικρία, μεγάλη. Να φτάσω, λέω, μέχρι εκεί, να φτάσω στην πηγή και να μην πιω νερό. Νομίζω είχα 9 νίκες και 2 ήττες. Αν δεν κάνω λάθος. 3 ήττες είχα εγώ. Από τη Ξουζίε που έχασε στο καθοριστικό μάτς, είχες χάσει και στον Όμιλο τον πρώτο. Ναι. Και από τη Χουμελέκ. Από τη Χουμελέκ, ναι, την Τουρκάλα. Την Τουρκάλα ήταν, ναι. Πρέπει να ήταν, νομίζω, 9 νίκες και 2 ήττες. Και αυτές οι 2 ήττες ήταν που μου στέρισαν την πρόκριση, γιατί ήταν το σύστημα τότε σου έδινε μια δεύτερη ευκαιρία, κάπως δεν θυμάμαι. Και πάντως ήταν ο τελικός. Είχες πάει και σε άλλο μίνι ταμπλό μετά την ήττα από την Ξουζίε. Ναι. Και τελικά ήσουν δεύτερη αναπληρωματική. Ήμουνα δεύτερη αναπληρωματική, ναι. Πήγε η πρώτη αναπληρωματική παρεμπιπτόντως. Γιατί έμεινε έγκυος μια αθλήτρια από το εξωτερικό. Παρακαλούσαμε πως μείνει κι άλλη έγκυος, αλλά δεν έκατσε. Αυτό ήταν για μένα πικρία. Αυτό έφυγα από εκεί πέρα και δεν θυμόμουν τίποτα καλό. Δηλαδή αυτές οι 9 νίκες που έκανα με αθλήτριες πολύ πιο πάνω από μένα στο ranking, δεν μου έμεινε τίποτα καλό. Μου έμεινε μόνο οι ήττες. Ενώ έχεις κάνει υπέρβαση, ναι, δηλαδή, ενώ έχεις παίξει όπως λες το καλύτερό σου. Εντάξει, εκεί έκανε μεγάλη υπέρβαση. Δηλαδή όλες οι αθλήτριες που έπαιζα ήταν. Τι να πω τώρα, τι νούμερα να πω στο παγκόσμιο ranking list, πολύ πιο πάνω από μένα. Δεν περίμενα δηλαδή τίποτα από αυτά. Ναι, η απόδοσή μου ήταν. Έπιασα δηλαδή κορυφή στην απόδοσή μου τότε. Αλλά δυστυχώς στερήθηκα στο να πάω με δικιά μου πρόκριση, να το είχα καταφέρει δηλαδή, να πάω στο Πεκίνο. Ήταν δευτεραθλήτρια Ευρώπη στο Κουρμαγέρ το 2003 η Ταν Μονφαρντίνη και την Ικάς.
Ήταν από τις καλύτερες νίκες της καριέρας σου. Μπράβο, ναι. Αυτή και ήταν και, αν δεν κάνω λάθος, και η Λόβας. Και η Λόβας. Η Ουγγαρέζα, Δεν ξέρω αν την που ξεχωρίζω, ήταν, όντως είχες κερδίσει για την Ουγγαρέζα τη πρωταθλήτρια Λόβας. Ευρώπης τώρα κτλ. Ναι, ήταν και άλλες αθλήτριες. Βεβαίως. που... Λέω ότι η Μονφαρτίνη επειδή ήταν στο απλό γυναικών Ναι. τελικό τότε με την Μπαντέσκου. Στο Προμαγερή ήσασταν και εσείς. Καλά, το παιχνίδι με την Ντάν δηλαδή ήταν. Τι να πω, πρέπει να έπαιξα όχι το 100%, πάνω από το 100%. Ούτε εγώ δεν πίστευα. Πρέπει να το διασκέδαζα πάρα πολύ δηλαδή το παιχνίδι αυτό. Ναι, ήταν ίσως από τις μεγαλύτερες, ίσως και η μεγαλύτερη νίκη που έχω κάνει στην καριέρα μου. Ήταν. Τη μεγαλύτερη χαρά σε έναν αγώνα και σε μια νίκη την παίρνεις από αυτό το μάτς ή από άλλο μάτς που έφερε και αποτέλεσμα στο τέλος καλό για σένα, ναι, τι θυμάσαι? Για το συγκεκριμένο... Όχι, γενικώς μεγαλύτερη χαρά με αυτή την ευκαιρία, με την νίκη επί της Μορφαρντίνη. Το ρωτάω, ποια ήταν για σένα μεγαλύτερη χαρά από κάποια νίκη σου ή από ένα τελικό αποτέλεσμα, σε ένα στόχο ας πούμε που ένιωσες? Από Ελλάδα ή εξωτερικό. Είναι πολλές οι χαρές. Είναι πολλά τα αποτελέσματα τα οποία και δεν ήταν αναμενόμενα και ήρθανε, οπότε ήταν πολύ... Εκτός από την ΑΤ που είπα, γιατί μου μείνει πικρία με την έννοια του ότι δεν πέρασα στους Ολυμπιακούς. Είναι πολλές οι χαρές, δεν είναι... Και στο εξωτερικό είναι όλες οι διακρίσεις που έχουμε φέρει, είτε σε ομαδικό επίπεδο, είτε σε ατομικό, βαλκανικά, μεσογειακά και όλα αυτά. Και στην Ελλάδα, κυρίως θα μιλήσω στην Ελλάδα, όχι για τα ομαδικά τόσο πολύ, για τα ατομικά πρωταθλήματα. Και ίσως και το πιο πρόσφατο να το είχα χαρεί και πιο πολύ το Πανελλήνιο, νομίζω 16-17 πότε το πήρα, ήταν και αυτό. Το 17. Το προηγούμενο πρέπει να ήταν που ήμουνα έγκυος το 11, το 12 γέννησα και αν δεν κάνω λάθος το 13 πήρα το Πανελλήνιο. Ίσως αυτό, και το 13. Δηλαδή σε Πανελλήνια ατομικά, ίσως το 13 να ήταν η μεγαλύτερη χαρά. Και το 16 πάλι το ίδιο. Και μεγαλύτερη πικρία το τελευταίο Πανελλήνιο που έχασα, το 19. Να το βάλουμε δίπλα με την ήττα στο προολυμπιακό. Ό,τι θες, δεν με νοιάζει. Ποια συνάντηση λες, το Πανελλήνιο του 20? Για την πικρία, για το στενάχωρο. Ήτανε, ναι, αν δεν κάνω λάθος το 19, ήτανε. 20 στην Κρήτη. 20 στην Κρήτη. Με τη Ζαβιτσάνου του Γεωργία. Ναι. Εκεί στεναχωρήθηκα πάρα πολύ, γιατί είχα πάρει απόφαση να τελειώσω, να σταματήσω την καριέρα μου, να σταματήσω τέλος πάντων να ενεργεία παίχτρια και είχα βάλει στόχο φέτος ότι θέλω να σταματήσω και να πάρω το Πανελλήνιο. Εντάξει, ήταν πάρα πολύ δύσκολο φυσικά, αλλά εκεί που έφτασα στον τελικό και ξεκινάω το παιχνίδι και κερδίζω 2-0 εύκολα, με μια Γεωργία η οποία είχε πάει στον πάγκο και έλεγε στον προπονητή της δεν μπορώ, απλά δεν μπορώ, θέλω να σταματήσω, δεν μπορώ. Και ξαφνικά άρχισα να κουράζομαι, άρχισα να παθαίνω κράμπες στα δάχτυλα κάτω των ποδιών, θυμάμαι. Έσκυβα να πάρω τον μπαλάκι και με πονούσαν τα ηγμόρια από την κούραση. Και το έχασα. Μετά ανέβηκε και η Γεωργία φυσικά αγωνιστικά, πήρε τα πάνω της. Αυτό ήταν για μένα πολύ στενάχωρο, δηλαδή θυμάμαι και σκηνή να τελειώνω τον αγώνα και να έχω κάτσει στην καρέκλα, να έχω βάλει την πετσέτα πάνω, να κλαίω. Είχα να κλάψω πάρα πολλά χρόνια για ήττα ή για κάτι που έχασα πάρα πολλά χρόνια. Και θυμάμαι είχα βάλει την πετσέτα και έκλαιγα και είχαν έρθει από πάνω έτσι τα αγόρια, οι άντρες, οι κοπέλες, ξέρω εγώ κτλ. Και προσπαθούσαν έτσι να με παρηγορήσουν γιατί ήξεραν πιο πολύ ότι σταματάω κιόλας. Ήταν μια στιγμή έτσι που με είχε επηρεάσει και νομίζω ότι για μια εβδομάδα συνεχόμενη μετά το έβλεπα στο όνειρό μου. Πολύ βαριά το πήρε. Το είχα πάρει πολύ βαριά, γιατί είχα πει ότι θέλω να σταματήσω και να πάρω το τελευταίο Πανελλήνιο, το ένατο. Εντάξει, δεν έκατσε. Αλλά τότε το είχα πάρει βαριά. Τώρα το σκέφτομαι και γελάω. Είπες από τους τίτλους στα Πανελλήνια ότι ξεχωρίζεις το 13, από τους τίτλους στην πρώτη εθνική κατηγορία, στο ομαδικό, αυτούς τους 15, ξεχωρίζεις κάποιον, σου έχει μείνει πιο έντονα στη μνήμη, κάποιος ή κάποιοι? Ξεχωρίζουν τα πρωταθλήματα που πήραμε τον Ταύρο, πολύ, γιατί με τον Ταύρο το έχω ξαναπεί, ήμασταν σαν οικογένεια.
Οπότε όλο αυτό το team που είχαμε και μας ένωνε τόσο πολύ, όταν παίρναμε τα πρωταθλήματα ήταν για μας κάτι έτσι ξεχωριστό. Μετά το διασκεδάζαμε κιόλας, βγαίναμε, κάναμε κτλ. Όλη η ομάδα. Οπότε ξεχωρίζω όλα με τα πρωταθλήματα με τον Ταύρο. Ξεχωρίζω ένα πρωτάθλημα με τον Πέρα που είχα πάρει με την Όλγα τη Γεωργοπούλου και τη Διάννα τη Ζέρδιλα, μέσα στο Βυζαντινό πάνω, στη σάλα πάνω. Εντάξει, παρόλο που πάμε πολύ παλιά με το ζωγράφο, αλλά θυμάμαι δηλαδή και εκεί να πανηγυρίζω με την Λάουρα, δηλαδή τα πρωταθλήματά μας. Και με το Πέρα πάλι έχω πανηγυρίσει με την Λάουρα πρωτάθλημα. Εντάξει, νομίζω ότι όλα τα πρωταθλήματα όταν τα παίρνεις, όταν βγαίνεις πρωταθλήτρια Ελλάδας με την ομάδα σου, όλα ξεχωρίζουν πάνω κάτω. Γιατί είναι το πιο σημαντικό γεγονός, ο πιο σημαντικός αγώνας τέλος πάντων. Οπότε όλα μου έχουν ξεχωρίσει γενικότερα, τα ξεχωρίζω. Θητεία σε πρωταθλήματα του εξωτερικού. Δεν ήταν μεγάλη, αλλά είχε ένα χαρακτηριστικό στοιχείο. Αποφάσισες να φύγεις από την Ελλάδα και να κατασταθείς σε έναν άλλο τόπο. Είμαστε το 2005, μαζί με την Κατερίνα Τιντουλάκη πηγαίνετε στην Πορτογαλία. Εσύ αγωνίζεσαι στην Πότα ντο Μπάρκο. Πώς κάνεις το βήμα αρχικά αυτό? Πώς έρχεται η συμφωνία, δεν ξέρω αν μπορεί να θυμηθείς. Καταρχάς, να πω ότι το βήμα, έτσι, σαν σκέψη ήρθε γιατί ανεβαίναμε τόσο πολύ αγωνιστικά τότε με την Κατερίνα και λέγαμε ότι δεν μας φτάνει εδώ, κάτι πρέπει να κάνουμε. Και το να πάμε να εγκατασταθούμε εκεί, το θεωρούσαμε ένα booster παραπάνω για την προπόνηση. Γιατί εκεί θα είχαμε και άλλη προπόνηση. Εκεί είχαν ένα άλλο σύστημα στη Μαδέιρα που μέναμε, γιατί μέναμε στη Μαδέιρα, δεν μέναμε Λισαβόνα ή Πόρτο. Είχαν ένα άλλο σύστημα. Εκεί λοιπόν είχαν ένα κλιμάκιο το πρωί, το οποίο μαζευόντουσαν ανάλογα το πρόγραμμα. Είχε έναν ομοσπονδιακό προπονητή και καλούσε, φερρυπίν, Δευτέρα, πρωί, μόνο πρωί. Είχε προπόνηση, ξέρω εγώ, ο Ολυμπιακός, ο Ταύρος και η Βούλα. Την Τρίτη είχε ο Παναθηναϊκός, τα Ταύλα και ο Φίνικας. Την Τετάρτη. Δηλαδή, αλλάζανε συνέχεια τις ομάδες. Και κάναμε μαζί προπόνηση. Μαζί, όλοι. Οπότε το πρωί κάναμε προπόνηση με αυτό το στυλ και το απόγευμα ο καθένας στην ομάδα του. Οπότε μιλάμε για 6 ώρες προπόνηση την ημέρα, με διαφορετικούς παίχτες. Πάλι θα ξανάρθω σε αυτό το πόσο βοηθάει το να παίζει συνέχεια με διαφορετικούς παίχτες. Και εκεί δεν ήταν απλοί παίχτες. Κινέζοι, Κινέζες, Μοντέιρο, Φρέιτας. Είχαμε και αυτούς κατά περιόδους, οπότε δεν ήταν στην Πολωνία. Οπότε μιλάμε για πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Και μετά από αυτό ήρθε και η επιτυχία μου στην ΝΑΝΤ. Μετά από 1,5 χρόνο δηλαδή που ήμουνα στη Μαδέιρα, εκεί ανεβήκαμε πάρα πολύ. Και είδαμε, ήταν κάτι άλλο για μας. Που βέβαια δεν ήταν κάτι ευχάριστο προσωπικά για μένα το να ζω εκεί. Παρόλο που ήταν και η Κατερίνα μαζί μου. Δεν ήταν κάτι ευχάριστο καθόλου. Μου λείπανε τα πάντα. Ναι, πες μας, γιατί έχουμε ακούσει ότι ζορίστηκε στη δεύτερη χρονιά. Ζορίστηκα πάρα πολύ. Αντίθετα με την Κατερίνα, που την Τιουλάκη, που όπου τη βάλεις έτσι είναι πολύ πιο εύκολη, εμένα μου λείπανε τα πάντα. Τα πάντα, δηλαδή αστεία πράγματα. Ακόμα και τότε έπινα φραπέ. Ακόμα και το φραπέ που τον έπαιρνα μαζί μου για να τον πίνω. Το αμάξι μου, η οικογένειά μου, τα πάντα μου λείπανε. Δεν ήταν εύκολο. Δεν ήταν εύκολη συγκατοίκηση. Στην αρχή συγκατοικούσαμε με 3 Κινέζους, 2 Κινέζες και ένα Πορτογάλο και μια Πορτογαλίδα. Σε ένα σπίτι με, ξέρω εγώ, 6 δωμάτια. Είχαν βάλει αθλητές της ομάδας μαζί. Από 2 ομάδες είχαν τέλος πάντων καλή συνεργασία οι δυο τους για το ενίκιο, για τα έξοδα εκεί και για το άλλο. Ευτυχώς αυτό έληξε νωρίς και μείναμε με την Κατερίνα μετά μαζί. Δεν ήταν εύκολο και επίσης δεν ήταν εύκολο γιατί εγώ προσωπικά είχα και έναν πολύ πιεστικό πρόεδρο. Δηλαδή δεχόμουν πάρα πολύ πίεση ψυχολογική και όλο αυτό δεν το άντεχα. Απαιτούσε. Πάρα πολύ. Το αγαπούσε. Απλά ο τρόπος καμιά φορά δεν ήταν ο σωστός. Καταπίεζε πάρα πολύ. Οπότε εμένα αυτό δεν με πνιγε πάρα πολύ. Τον πρώτο χρόνο δηλαδή η απόδοση μου εγώ καλή ήτανε, αλλά θα μπορούσα και καλύτερη αν δεν είχα αυτή την πίεση. Μετά το δεύτερο χρόνο που το συνήθισα ήταν ακόμα καλύτερα. Δεν είχα πρόβλημα, απλά ήταν για μένα δύσκολο το να μένω εκεί πέρα όλη τη σεζόν. Εντάξει, ευτυχώς είχαμε τότε και το League και η εθνική μας καλούσε σύντομα, συχνά.
χρονικά διαστήματα, οπότε ερχόμουν γενικότερα. Αλλά ήταν κάτι πολύ καλό για μας να μένουμε εκεί και να προπονούμαστε εκεί και να δίνουμε τόσους αγώνες που είχε εκεί. Πρωταθλήματα, κύπελα, τα πάντα. Το έχεις δει ποτέ ότι λειτουργείς και κάπως επαγγελματικά, κάνεις καριέρα επαγγελματική? Ναι. Και αν το είδες από την Ελλάδα ή το είδες όταν πήγες στην Πορτογαλία? Όχι, από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα. Ούτως ή άλλως. Γενικότερα η καριέρα μου ξεκίνησε να γίνεται επαγγελματική από πολύ μικρή ηλικία. Γιατί όταν από πολύ μικρή ηλικία ο άλλος επενδύει χρήματα σε σένα, το βάρος στην πλάτη σου είναι τεράστιο. Και εγώ το είχα αυτό από πολύ μικρή ηλικία. Γιατί όταν από τα 15 μου βγήκα πρωταθλήτρια Ελλάδος, μετά ήρθε και το οικονομικό και προσθέθηκε και όλο αυτό λοιπόν με έκανε να νιώσω επαγγελματία από τα 18 μου χρόνια. Αυτό. Κάνεις και άλλο βήμα αργότερα. Δεν πηγαίνεις για να έχεις μεγάλη συμμετοχή στη Σουηδία, αλλά το ότι πηγαίνεις ενώ είσαι μαμά πια, το 2018, αν θυμάμαι καλά, είναι βήμα και μετά από 11 χρόνια από την Πορτογαλία. Ναι. Εκεί πώς το αποφασίζεις? Εκεί το αποφάσισα γιατί επειδή είχα τη συμπαίχτριά μου την Τόλιου, μου έγινε η πρόταση, τα λεφτά ήταν καλά. Εγώ πλέον με πολύ μεγάλη εμπειρία έτσι, στην πλάτη μου, δεν είχα κανένα άγχος αγωνιστικό. Οπότε η απόδοσή μου ήταν πάρα πολύ καλή εκεί. Σκέφτηκα ότι εντάξει, δεν είναι κάτι κακό ή επιβαρυντικό τέλος πάντων για την οικογένειά μου το να πηγαίνω. Δεν θα μπορούσα να πηγαίνω συχνά. Δεν θα μπορούσα να πηγαίνω σε όλο το πρωτάθλημα γιατί φυσικά άφηνα έναν άντρα και ένα μικρό παιδί πίσω μου. Οπότε γι' αυτό επέλεξα να είναι πιο λίγα τα παιχνίδια και ήταν πάρα πολύ καλή. Ήταν και πάρα πολύ ωραία εμπειρία γενικότερα. Γιατί εκεί έχουν άλλο στυλ. Εκεί σε φιλοξενούν στο σπίτι. Οπότε είχαμε φιλοξενία στο σπίτι, το οποίο σπίτι, ξέρεις, είναι και αυτά τα σουηδικά, τα σαλέ και τα λοιπά. Μέναμε όλοι μαζί, κάναμε Χριστούγεννα εκεί όλοι μαζί. Με τα φαγητά τους, με την ατμόσφαιρα όλη αυτή έτσι, την χριστουγεννιάτικη που είχαν. Είχα και τον πρώτο χρόνο είχα την Κατερίνα μαζί μου, το δεύτερο είχα και την Παρίδη μαζί μου. Οπότε ήμασταν πολύ ελληνικό στοιχείο στη Storforce. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν πάρα πολύ ωραία και έπαιξα και πάρα πολύ καλά. Είχα πάρα πολύ καλή επίδοση γενικότερα. Νομίζω ότι το δεύτερο χρόνο δεν πρέπει να είχα και ήττα. Αυτά τα παιχνίδια που είχα, δεν είχα πολλά. Είχα λίγα. Αλλά ήταν, ναι, θεωρώ δηλαδή ότι η απόδοσή μου βασίζεται πιο πολύ σε αυτό που είπα πριν. Δεν είχα καθόλου άγχος, τίποτα. Δηλαδή παίζει να ήταν και η πρώτη φορά στη ζωή μου που έπαιζα και έπαιζα σαν να έκανα προπόνηση. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά ήμουνα πολύ χαλαρή γενικότερα και το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Ωραία, για να δούμε κάποια στοιχεία γενικά για την αθλήτρια ακόμα, Χριστίνα Φίλη. Έχεις αναφερθεί τώρα στην έλλειψη άγχους ή στον περιορισμό του άγχους αρκετές φορές. Ναι. Θυμάμαι όμως περίοδοι που, ειδικά για την Εθνική Γυναικών, επειδή κάλυπτα και το ρεπορτάζ, το άγχος ερχότανε σαν μια συνθήκη αρκετές φορές. Τώρα, εσύ, αν όντως το απέφευγες, είναι στοιχείο του χαρακτήρα σου, δηλαδή θυμάσαι αυτό το κομμάτι να μπορείς να το διαχειρίζεσαι μια χαρά? Όχι, καθόλου. Το αντίθετο. Το 95% των παιχνιδιών μου ήταν μέσα στο άγχος. Πολύ άγχος. Πες μας. Να σου πω και αστείο τώρα να πηγαίνω στον πάγκο, να είναι ο Καρίτσας να μου δίνει το νερό, ο Καρίτσας να τρέμει και εγώ να τρέμω πιο πολύ. Δηλαδή το νερό το μισό πρέπει να πέφτει κάτω. Στο time out. Πάρα πολύ άγχος. Τι ήταν, League, Ευρωπαϊκό, Παγκόσμιο, τι ήταν? Ναι, Ευρωπαϊκό. League μέσα κιόλας. Το θυμάμαι σαν εικόνα γιατί. Σας βλέπαμε. Κοιτάζα την ντουλάκια και γελούσαμε εκείνη τη στιγμή. Άρα όταν σας βλέπαμε, αγχώνεσταν περισσότερο. Πολύ άγχος. Γενικότερα, νομίζω ότι θα το έχεις ακούσει και από άλλους αθλητές υψηλού επίπεδου στην Ελλάδα, ότι όταν παίζουν στην Ελλάδα είναι πιο πολύ το άγχος. Ναι. Γιατί όταν λοιπόν ο άλλος έχει πρώτο φαβορί και κατεβαίνεις να παίξεις το Πανελλήνιο και είσαι πρώτο φαβορί και όλο αυτό πρέπει να το κουβαλήσεις στην πλάτη σου, καταλαβαίνεις λοιπόν ότι το άγχος δεν είναι λίγο. Όχι, έπαιζα με πάρα πολύ άγχος. Πάρα πολύ άγχος. Τα τελευταία χρόνια λιγόστεψε, δηλαδή από την Μαδέιρα και μετά λιγόστεψε το άγχος μου. Από τότε, από τα 27 μου και μετά άρχισα να. Μέχρι τα 27 μου είχα τρομερό άγχος. Μέσα έξω. Το παιχνίδι σου
Ποιος το διαμορφώνει? Έχεις τα πρώτα χρόνια τον Παπαδόπουλο, μετά... Μετά κλιμάκιο, κυρία Λίλιαν. Και νομίζω ότι πρέπει να ήταν και ο Ευθύμης, ο Αμερικάνος. Είχες ένα πολύ επιθετικό παιχνίδι, νομίζω, Ναι. και μπορούσες επιθέσεις με ευχέρεια Ναι. και από τις δύο πλευρές. Ναι, και αν θυμάμαι καλά, νομίζω στο Καρισκάκι πρέπει να είχα ζητήσει από τον Ευθύμη τον Αμερικάνο να με κάνει αμυντική. Και γέλαγε. Και μου λέγε με τέτοιο χέρι δεν υπάρχει περίπτωση. Στο Καραϊσκάκι. Στο Καραϊσκάκι. Ακόμα δημοτικό. Ναι. Πέμπτη, Τετάρτη, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Πώς σου ήρθε αυτό? Πώς μου ήρθε? Μ' άρεσε η άμυνα για αρχή. Τότε είχε έρθει και ο Ντανιέλ ο Τσιόκα στην Ελλάδα, έτσι που είχε μια πολύ ωραία άμυνα και τα λοιπά και τον έβλεπα στην προπόνηση. Μ' άρεσε η άμυνα. Πάρα πολύ. Ανέκαθεν. Μάλλον γι' αυτό μετά ξεκίνησα να παίζω καλά με την άμυνα. Όχι, μ' άρεσε η άμυνα. Και το είχα πει ότι ήθελα να γίνω αμυντική. Πάλι καλά που δεν μ' άκουσε κανείς. Ναι. Τώρα, μια που το λες αυτό, είχες κάποιο πρότυπο? Έτσι, εκεί τα πρώτα χρόνια, Ναι. κάποια εικόνα, κάποιο που θαύμαζες, μπορεί και από την Ελλάδα ή μπορεί και από το εξωτερικό? Από την Ελλάδα είχα και τον Δεν ξέρω Καλίνικο. αν έχεις και αφήσεις στο δωμάτιο. Όχι. Όχι, σε τέτοιο επίπεδο δεν είχα. Ξέρεις, και ένα τα ημερολόγια όχι, butterfly, ξέρω εγώ. όχι, άλλα. όχι, δεν είχα. Όχι, πρότυπα είχα. Είχα από Ελλάδα, είχα τον Καλίνικο και τον Βλοντινό και μάλλον γι' αυτό και το Ρεβέρ, δεν ξέρω, γιατί και τους δύο μάλλον που είχα σαν πρότυπο είναι και οι δύο τα Ρεβέρ τους κτλ. Και εξωτερικό, εντάξει, είχα κάποιες αθλήτριες πιο παλιά, αλλά εντάξει, πιο παλιές. Πόσων πραγμάτων θεωρείς ότι ήταν αποτέλεσμα η υψηλή κλάση της Χριστίνας? Πόσα πράγματα συνδυάστηκαν για να φτάσεις να παίξεις τόσο καλά? Ήτανε ταλέντο κυρίως, έντονη δουλειά? Ωραία ερώτηση αυτή. Δεν ξέρω πώς σου άρεσε η προπόνηση, δεν ξέρω. Ναι. Πολλών πραγμάτων, όπως ακριβώς το είπες. Για αρχή θα μιλήσω για τη στήριξη της οικογένειάς μου, έτσι. Γιατί χωρίς τον πατέρα μου και τη μητέρα μου δεν θα είχα κάνει τίποτα. Ο πατέρας μου με πήγαινε από την Κηφισιά στο ΣΕΦ και μετά στο Ηράκλειο και όπου εγώ τρελαινόμουν και του έλεγα να με πάει, δεν έλεγε ποτέ όχι. Ποτέ. Δεν υπήρχε μια φορά όχι, δεν θα σε πάω γιατί είμαι κουρασμένος ή γιατί έχεις διάβασμα. Λοιπόν, διάβαζα βέβαια μετά, αργά, όποτε γινούσα. Άρα ξεκινάμε με τη στήριξη των γονέων και τη σωστή στήριξη των γονέων, γιατί για μένα ο πατέρας μου και η μητέρα μου ήταν πρότυπα γονέων. Γονείς που θα ήθελα πάρα πολύ αυτοί οι γονείς τώρα να μπορούσαν να διαχειρίζονται τους αθλητές, πρωταθλητές, τα παιδιά τους με αυτόν τον τρόπο. Αφανείς. Στηρίζανε, δεν μιλούσανε, δεν επεμβαίνανε, πουθενά, εμπιστευόντουσαν τον κάθε προπονητή που είχα, διότι πέρασανε πάρα πολλοί προπονητές από τα χέρια μου. Εμπιστευόντουσαν τον κάθε προπονητή, είτε ήταν σωστός, είτε ήταν λάθος. Δεν είχα γυρίσει ποτέ να μου πούνε κάτι ενάντια ενός προπονητή μου. Πάντα μου λέγανε, άκου τον προπονητή σου. Είτε μπορεί να πιστεύανε άλλα εκείνοι. Λοιπόν, άρα πρώτα λοιπόν μιλάμε για τους γονείς. Μετά για την τρέλα τη δική μου. Γιατί αν δεν έχεις και την τρέλα μέσα σου, δεν πας πουθενά. Το ταλέντο, φυσικά, τις συνθήκες. Γιατί όπως ξαναείπα πριν, τότε είχαμε τα κλιμάκια που τα θεωρώ πολύ σημαντικά τα κλιμάκια. Μακάρι να μπορούσαν να γίνουν πλέον πάλι. Θα ήταν ένα μεγάλο κίνητρο για τους μικρούς αθλητές. Η έξτρα προπόνηση που ζητούσα μετά, όλο αυτό, είναι πολλά, είναι πάρα πολλά, είναι πολλά. Είχες κάνει την αποχαιρετιστήρια δήλωσή σου γραπτός τον Ιούλιο του 2021 και είχες αναφερθεί βεβαίως στους γονείς σου αλλά και τα αδέλφια σου που και τα αδέλφια μου φυσικά, γιατί και αυτοί πάντα με στήριζαν με το δικό τους τρόπο, έτσι. Εκείνοι δεν ξέρω πόσο συνέχισαν στα αθλήματά τους. Πόσο συνέχισαν? Κάποια στιγμή σταματήσανε. Δηλαδή από έφηβη και μετά μπήκανε. Ο ένας μου πήγε πανεπιστήμιο, πήγε αλλού και εκείνο και τ' άλλο. Ο άλλος μου αδερφός, λόγω του ότι τον ζήτησε η ΑΕΚ, δεν τον έδωσε η ΠΕΦΚΙ. Και εκεί έγινε το μπαμ και σταμάτησε. Αλλά οπότε σου ρίξαν περισσότερη προσοχή. Ναι. Ήταν πάντα ενδιαφέρον. Ακόμα και τώρα δηλαδή, πολλές φορές πάω σπίτι, κερδίσατε, κάνατε που δεν αφορά εμένα, αφορά τους αθλητές μου. Πάντα είχα στηρίξει. Θυμάμαι τους δικούς ανθρώπους να έρχονταν να σε βλέπουν. Αυτό
Σε βοηθούσε Ναι. ή μπορεί να σε άγχωνε? Εντάξει, σε μικρότερες ηλικίες ήμουνα σε φάση μπαμπά, μαμά, εξαφανιστείτε, μην σας βλέπω. Θυμάμαι στην πρώτη δηλαδή αίθουσα στο σεφ που τους έλεγα να κρύβονται, μάλλον όχι τους έλεγα, από μόνοι τους το κάνανε, πηγαίνανε και κρυβόντουσαν πίσω από τις κολόνες. Ναι, δεν ήθελα να με βλέπουνε. Από κάποια ηλικία και μετά εννοείται ότι το ξεπέρασα, δεν είχα κανένα θέμα. Και φυσικά ήθελα πάρα πολύ τη στήριξή τους, πάρα πολύ. Που την είχα ούτως ή άλλως και την χαιρόμουν πολύ. Πρέπει να απολάμβανες τα παιχνίδια, γιατί αγωνίστηκες σταθερά μέχρι τα 42. Μετά πέρασες και με βετεράνους κάποια παιχνίδια. Και πέρσι έπαιξες σε ΦΟΕΠΑ κάποια παιχνίδια. Ναι. Και στα Πανελλήνια νομίζω πάντοτε σε όλα τα αγωνίσματα. Δεν είχες πρόβλημα να πεις και εγώ μπορώ να κουραστώ περισσότερο και να μην έχω διπλό, να μην έχω διπλό μεικτό. Όχι, πέραν από το τελευταίο, το 19-20, ποτέ ήταν στα Χανιά, 20. που δεν έπαιξα ούτε διπλό ούτε μεικτό, γιατί ήξερα ότι οι δυνάμεις μου πλέον αρχίζουν και με εγκαταλείπουνε. Είχες αποφασίσει ότι είναι το τελευταίο κιόλας. Ναι. Και πέραν δηλαδή από αυτό, ποτέ σε κανένα αγώνισμα δεν κρύφτηκα, δεν είπα να μην παίξω, να μην κάνω ή με ενοχλεί το ένα ή με ενοχλεί το άλλο. Πάντα έπαιζα, πάντα. Όπου μπορούσα έπαιζα, ναι. Το ευχαριστιόμουν πάρα πολύ. Δεν είχα κανένα θέμα σε αυτό, να μην παίξω αγώνες. Πάντα ήθελα να παίζω. Ο αθλητισμός και ο μετέπειτα πρωταθλητισμός σε διαμόρφωσε σαν άνθρωπο? Ναι, βέβαια. Με τα θετικά του και τα αρνητικά του, έτσι. Εννοείται, γιατί ο πρωταθλητισμός σε σκληραίνει γενικότερα σαν άνθρωπο και πολλές φορές δεν είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Το να είσαι σκληρή, απαιτητική, γιατί μετά αρχίζεις και γίνεις και απαιτητική σε πολλά πράγματα. Αλλά διαμόρφωσε και διαμορφώνει, θεωρώ, γενικότερα χαρακτήρες, πειθαρχία, ήθος, σεβασμό, εκτίμηση, σοβαρότητα, αποφυγή από κακά πράγματα φυσικά, έτσι, στις κρίσιμες ηλικίες της εφηβείας. Όλα αυτά. Βεβαίως μην ξεχάσουμε να πούμε ότι είχες αμέτρητους τίτλους σε διπλά γυναικών και σε διπλά μεικτά και σε αυτά τα αγωνίσματα διακρίσεις από τις νεάρες ηλικίες. Θυμάσαι κάποιο απίστευτο ράλι, κάποιον πόντο που λες δεν γίνεται ας πούμε να παίχτηκε τέτοιος πόντος, ασχετά τον πήρες ή όχι? Κοίταξε να δεις. Γενικότερα κάτι συγκεκριμένο το να μου έρχεται στο μυαλό δεν θυμάμαι, αλλά θυμάμαι πάρα πολύ καλά το παιχνίδι που ανέφερες με την Τάντι Μορφαντίνη. Εκεί που θυμάμαι σηκωνόντουσαν όλες στην κερκίδα και μας χειροκροτούσαν. Αλλά κάτι συγκεκριμένο έτσι σαν πόντο τώρα από αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται κάτι. Ναι. Ήσουν πάντα ψύχρεμη. Θυμάσαι καμία στιγμή που μπορεί να ξέφυγες? Δεν νομίζω ότι έχω ξεφύγει ποτέ. Γενικότερα, εντάξει, νεύρα είχα. Δεν ήμουνα δηλαδή και ανέκφραστη. Δεν θα με έλεγες και ανέκφραστη. Ότι μπορεί να χτυπιόμουν, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Ναι, αλλά κάτι το οποίο να με κάνει να ξεφύγω και να με κάνει να νιώσω άσχημα για το χαρακτήρα μου, δεν έχω κάτι στο μυαλό μου. Έχεις πάρει τις κιτρινούλες σου δηλαδή? Ποιο? Κιτρινούλες σου, τις καρτούλες, έχεις πάρει? Όχι πολλές. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω ότι είχα πολλές. Συνήθως τα βάζα με το πόδι μου, οπότε ξεσπούσα εκεί. Όχι, δεν πρέπει να έχω πάρει πολλές κίτρινες, γενικότερα. Τι μένει από το ταξίδι στον πρωταθλητισμό? Εντάξει, μένει έτσι κάτι γλυκό, κάτι ωραίο. Κάτι ωραίο. Πρώτα απ' όλα έχω γυρίσει όλο τον κόσμο. Σε άλλη περίπτωση, προσωπικά δεν θα μπορούσα να πάω ούτε στις μισές χώρες από ό,τι έχω πάει. Έχω γυρίσει λοιπόν όλο τον κόσμο, έχω γυρίσει όλο τον κόσμο με αγαπημένα μου άτομα, έτσι. Έχω δει πολιτισμούς, έχω δει έτσι, έχουμε ζήσει ωραίες καταστάσεις με τα παιδιά, με τις φίλες, με τις συναθλητριές μου, που μετά γίναμε οικογένεια, με την Ντουλάκη, είμαστε και κουμπάρες, αναπτύξαμε φιλίες ζωής, έτσι μέσα από αυτό, δηλαδή εμένα τώρα τα κορίτσια, η Ντουλάκη, η Μύρου, η Λάουρα, η Μητακίδου, η Φιλαρέτη, η Παγγελίνα, η Παπαδάκη. Είναι όλες αυτές είναι φιλίες, οι οποίες έχουμε κρατήσει μια ζωή. Και για μένα είναι κάτι το οποίο
Αν δεν υπήρχε το πικ-πονγκ, δεν θα είχε συμβεί κάτι τέτοιο. Ναι, ήθελα να σε ρωτήσω και για αυτές τις Ναι. φιλίες, και έχεις κουμπαριά και με μαδέση Τρουσουνίδου. Έχω βαφτίσει την Δήμητρα, τη δεύτερη τους, τη δεύτερη κόρη τους, τη Μαδέση και της Χρυσούλας, και με την Τουλάκη μας έχει παντρέψει με τον άντρα μου. Οπότε γι' αυτό λέω ότι έχουμε κάνει έτσι φιλίες μέσα και έχουμε ζήσει πάρα πολύ όμορφες στιγμές. Έχω ζήσει πάρα πολύ όμορφες στιγμές με τον πρωταθλητισμό. Πάρα πολύ όμορφες στιγμές. Και ταξίδια και προετοιμασίες. Έχω πολλά πράγματα να λέω και να θυμάμαι. Πολύ ευχάριστα. Που φυσικά μέσα από αυτά υπήρχαν και οι λύπες και οι στεναχώριες και τα κλάματα και που δεν πετύχαμε ή δεν κερδίσαμε αυτόν τον αγώνα ή οτιδήποτε. Αλλά σαν γενική εικόνα έχω να έτσι εξιστορώ και στην κόρη μου τα ταξίδια που έχω κάνει, τα οποία είναι μοναδικά. Μοναδικά. Νιώθεις την καθολική αναγνώριση από τον κόσμο του πινκ-πονγκ για όσα έχεις προσφέρει και όσα πέτυχες ως αθλήτρια, και τι σημαίνει για σένα? Εντάξει, σίγουρα νιώθεις έτσι μια αναγνώριση από το χώρο του αθλήματος. Απλά δεν υπάρχει αναγνώριση για το άθλημά μας γενικότερα στην Ελλάδα. Αυτό είναι το κακό. Το ότι ο κόσμος μας μέσα στο χώρο αναγνωρίζει και γνωρίζει τι έχει πετύχει ο κάθε πρωταθλητής σε αυτό το χώρο. Ναι, το κακό είναι ότι δεν υπάρχει αναγνώριση γενικότερα. Γιατί έχουν περάσει από την Ελλάδα πάρα πολλοί άξιοι αθλητές. Πάρα πολλοί, με διακρίσεις στο εξωτερικό. Κι όμως, δυστυχώς, το μόνο κακό είναι ότι εδώ σε αυτή τη χώρα ασχολούμαστε με ένα-δύο αθλήματα και τέλος. Είναι κρίμα. Μόνο αυτό. Πότε θεωρεί η Χριστίνα Φίλη ότι έπαιξε το καλύτερο πινκ-πονγκ της καριέρας της? Σε ποια περίοδο? Ήταν η περίοδος που είπα πριν, που πήγα στη Μαδέιρα. Μετά τον πρώτο χρόνο της Μαδέιρας, δηλαδή από το 2006. Το 6 με 8, δηλαδή και ένα χρόνο μετά την ΝΑΝΤ, πρέπει να ήταν το καλύτερο πινκ-πονγκ που έχω παίξει στη ζωή μου. Εκεί, αυτά τα 2-3 χρόνια ήταν το πικ. Υπήρχε κάποιο χτύπημα που απολάμβανες περισσότερο, έτσι, που σου άρεσε πολύ να πεις? Το ρεβέρ, εννοείται. Θα μπορούσα να παίζω σε όλο το τραπέζι ρεβέρ. Όλο. Το καθιέρωσα με το άνοιγμα, που έμπαινα μέχρι και τη μικρή διαγώνιο, δηλαδή με ρεβέρ και άνοιγα. Εντάξει, στο σπίτι δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό, αλλά ναι, φυσικά το ρεβέρ, εννοείται. Ήταν το καλύτερο μου χτύπημα. Και γνωρίζουμε ότι κάποιος καταξιωμένος προπονητής κάτι σου είχε πει. Ναι, ο Φιλιμών, ο Βιορέλ, μου είχε γυρίσει και μου είχε πει κάποτε ότι έχω το καλύτερο λέξη ρεβέρ στην Ευρώπη. Εντάξει, τώρα να τα ακούσω αυτό το πράγμα από έναν προπονητή σαν τον Φιλιμών, που έχει βγάλει τόσες αθλήτριες, καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλο πράγμα. Ναι. Πηγαίνοντας στο κομμάτι της προπονητικής διαδρομής, θέλω να μας πεις αρχικά αν είχες από νεαρή μια τάση να καθοδηγείς, μια τάση να δίνεις συμβουλές, να θες να διαβάσεις ένα παιχνίδι, έναν αντίπαλο. Όχι, δεν είχα γενικότερα τέτοιες τάσεις. Ούτε ήμουν από τις αθλήτριες γενικότερα που θα έπιανα τη συμπαίχτριά μου να αρχίσω να της μιλάω να κάνω. Εντάξει, έκανα λίγο πιο πολύ focus στο δικό μου παιχνίδι και στον εαυτό μου. Οπότε όχι, σαν αθλήτρια δεν το είχα αυτό. Μετέπειτα, όταν ξεκίνησα να διδάσκω πινκ-πονγκ, είτε στα σχολεία που πήγαινα, που δούλευα ορομίστια, πιο μικρή, και έκανα τα απογευματινά, τέλος πάντων, τις απογευματινές δραστηριότητες, πινκ-πονγκ και όλα αυτά, τότε ξεκίνησα έτσι λίγο να έχω αυτήν την διάθεση να δώσω ό,τι δώσανε σε μένα. Πότε έρχεται η πρώτη απασχόληση ως προπονήτρια? Ως προπονήτρια, γιατί ξαναλέω πιο παλιά, πιο μικρή, ασχολήθηκα πολύ με δραστηριότητες, γιατί δούλευα και στο Δήμο Κηφισιάς, δούλευα και σε σχολεία ιδιωτικά, οπότε εκεί έκανα όλα τα προγράμματα που αφορούσαν το πινκ-πονγκ. Όμως, σαν προπονήτρια ασχολήθηκα πρώτη φορά το 2016 με την ομάδα του Ταύρου, που εγώ και ο Μιχάλης ο Τσαχάκης
Είχαμε πάρει ένα team, τις κοπέλες τώρα, τη Μαύρα την Κοντοπούλου, την Τζιλοπούλου, την Άλκηστη, τον Τσιλόπουλο και όλα αυτά τα μικρά παιδιά που πλέον τώρα έχουν γίνει έφηβοι και νεάνιδες. Το 16 λοιπόν ξεκινήσαμε με τα μικρούλικα αυτά, πρώτη Δευτέρα Δημοτικού πρέπει να ήταν τότε. Προπονούσαμε δηλαδή με τον Μιχάλη τις ακαδημίες. Παράλληλα έκανα κάποια ιδιαίτερα εγώ στο κομμάτι, στον Ταύρο, με τις κορασίδες, τότε Μητακίδου, Ντουντακόβα και κάποιες άλλες. Και ακολουθούσα μαζί με τον Αρσενιάδη και τους αγώνες τους, ό,τι είχε να κάνει με πανελλήνια, με αναπτυξιακά, ήμουνα συνέχεια μαζί τους. Οπότε ουσιαστικά από το 16 με την ομάδα του Ταύρου. Σαν παρένθεση να πούμε, είχες πτυχίο από τη Γυμναστική Ακαδημία, είσαι απόφοιτος Γυμναστικής Ακαδημίας και δεν ξέρω, ήταν τότε ειδικότητα, υπήρχε το άθλημα? Βεβαίως, ναι, είχαμε τότε ειδικότητα, κανονικά και στην Αθήνα, την έκανε ο Άγγελος ο Μακρύς και έχω πτυχίο, ναι, είχα πτυχίο, ναι. Σε ρώτησα και ως αθλήτρια πότε μπορεί να έγινε κάποιο κλικ που να σε πήγε πιο πάνω σαν επίπεδο, να σε ρωτήσω και για το προπονητικό κομμάτι. Ποια συνεργασία, ποια δουλειά πιστεύεις ότι μπορεί να πήγε τη Χριστίνα πιο μπροστά ως προπονήτρια? Εντάξει, οπωσδήποτε είχα πολύ ωραίες στιγμές με τα παιδάκια του Ταύρου, έτσι. Γιατί τα κορίτσια αυτά φτάσανε μετέπειτα να παίζουν τελικά παγκορασίδων και όλα αυτά, θυμάμαι ήταν στην Καβάλα, δεν κάνω λάθος, που ήμουν μαζί τους εγώ, εννοείται. Αλλά τώρα, αυτή τη στιγμή, νιώθω πιο ολοκληρωμένη σαν προπονήτρια, διότι έχω πάρει κάποια παιδάκια από το 0 στη Βούλα, τα έχω χτίσει και όταν βλέπεις έτσι κάποια από αυτά να ανεβαίνουν και να εξελίσσονται και το έχεις κάνει εσύ, νιώθεις έτσι μια μεγαλύτερη έτσι, αναγνώριση, πώς το λένε, ότι κάτι πετυχαίνεις σιγά σιγά σε αυτό που κάνεις. Αυτό. Ο Νίκος Μουχτούρης είναι από τους συνεργάτες της Χριστίνας Φίλη στο τεχνικό team του Άρη Βούλας. Θα θέλαμε να μας πεις, Νίκο, σε ποιο κομμάτι και να μας περιγράψεις την προπονήτρια Χριστίνα. Είμαστε στο κομμάτι των ακαδημιών. Κοντεύουμε τώρα εγώ με τη Χριστίνα να έχουμε μια συνεργασία γύρω στα 4 χρόνια. Απλά τη Χριστίνα την ξέρω πάρα πολλά χρόνια, έτσι, από 16 χρονών, 17. Γνωρίζουμε τις επιτυχίες της, έτσι. Τώρα, σαν προπονήτρια, η Χριστίνα προσπαθεί να δείξει ό,τι καλύτερο μπορεί, γιατί έχει έρθει από κάποιους προπονητές πολύ αξιόλογους, έχει μάθει πάρα πολλά πράγματα, όπως τον Γιώργο τον Καρίτσα, και κάνει μια μεγάλη προσπάθεια εδώ, σε πρωταθλητισμό και αθλητισμό. Έχουμε τις ακαδημίες που δίνουμε βάση μεγάλη όσον αφορά να βγουν όσο μπορούμε περισσότερα παιδάκια στην φάση του πρωταθλητισμού για να γίνει κάποιος πρωταθλητισμός. Επιλέγει, προχωράει. Από όσο ξέρετε ήταν και πριν προπονήτρια στον Ταύρο, έτσι. Κάνει μια πολύ αξιόλογη δουλειά, με μεγάλη προσπάθεια, αφιερώνει χρόνο, τώρα μέσα σε λογικά πλαίσια, γιατί είναι και μητέρα, έτσι, είναι και σύζυγος, καταλαβαίνετε, και κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Εγώ είμαι δίπλα, όπως και άλλα παιδιά, και προσπαθούμε να τη βοηθήσουμε, να δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό, για ό,τι καλύτερο έρθει. Υπάρχει και ο πρωταθλητισμός σε κάποια παιδάκια, έτσι, όπου εκεί υπάρχει κάποια αυστηρότητα, κάποια απέτηση μεγαλύτερη, έτσι, για να δείξουν ότι μπορούν και τα παιδιά σε επίπεδο πρωταθλητισμού να πάνε όσο καλύτερα μπορούν. Σεζόν 2021-2022, τότε πηγαίνεις στην Βούλα, το λες και στην αποχαιρετιστρία δήλωση ως αθλήτρια ότι είναι ο λόγος ο βασικός να αφοσιωθώ στην προπονητική. Τι συνάντας εκεί και στο σήμερα, 4 χρόνια και κάτι από τότε, ποια είναι η δραστηριότητα του σωματείου, τα τμήματα? Μίλησέ μας γενικότερα για τον Άρη Βούλας και τον Άρη 2006 που είναι στο ίδιο χώρο. Εντάξει, εγώ ούτως ή άλλως είχα πει τότε εκείνη τη χρονολογία ότι θα σταματούσα να είμαι ενεργή αθλήτρια, οπότε ή θα συνέχιζα προπονητικά με τον Ταύρο
Δόθηκε η ευκαιρία, τέλος πάντων, κάθισαν οι συγκυρίες τότε και έμεινε χωρίς προπονητή η Βούλα. Εγώ, όπως ξέρετε, μένω στη Βουλιαγμένη. Καλύτερο δεν θα υπήρχε από το να είμαι δίπλα. Επίσης, η Βούλα μου άρεσε σαν σύλλογος, διότι βασίζεται πολύ στο μαζικό αθλητισμό. Και φυσικά έχει έναν κύριο Σταύρο Πλακαντονάκη, ο οποίος είναι τώρα το στήριγμα στην ομάδα, είναι εργάτης, ακούραστος εργάτης, βοηθάει την ομάδα πάρα πολύ σε όλο αυτό και ήξερα ότι θα πάω σε μια ομάδα που είναι πολλών ετών ομάδα, δεν είναι μια ομάδα που τη χτίσαμε πριν 2 χρόνια και μπορεί και να μην υπάρχει ξανά μετά από 3. Ήξερα λοιπόν ότι πάω σε μια βάση. Λοιπόν, με έναν άνθρωπο που αγαπάει το άθλημα και προσφέρει ακόμα και τώρα και επειδή ξέρω και το χαρακτήρα μου, ήξερα ότι θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε καλά και δεν θα έχω κανένα πρόβλημα, δίπλα στο σπίτι μου θα είμαι και άμα μπορούμε πέραν τον μαζικό να βγάλουμε και κάτι παραπάνω και να κάνουμε και πρωταθλητισμό, πολύ ευχαρίστως. Και μέχρι στιγμής όλα πάνε πάρα πολύ καλά, έχουμε πάρα πολλά παιδάκια, είναι γεμάτη η αίθουσα. Θέλουμε και άλλα τραπέζια, αλλά δεν έχουμε χώρο. Και αγωνιστικά δηλαδή, σιγά σιγά, γιατί εντάξει δεν μπορείς να δείξεις αγωνιστικά μέσα σε 4 χρόνια, θέλουμε λίγο χρόνο παραπάνω, πάμε καλά. Και αγωνιστικά δηλαδή. Και στο αγωνιστικό επίπεδο και φυσικά πάνε πολύ καλά και οι ομάδες των αντρών και των γυναικών. Έτσι. Και φέτος και από πέρυσι έχουμε βάλει και τους μικρούς αθλητές το αγωνιστικό και στο Δέλτα τοπικό. Και παίζουν και οι μικροί αθλητές τώρα, παίζουν πρωτάθλημα και αυτοί. Οπότε πάμε σε γενικές γραμμές και ακαδημίες και αγωνιστικό, πάμε πάρα πολύ καλά. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Η Χριστίνα Φίλη έχει κλείσει 4 χρόνια στην Επιτραπέζα της Φέρηση Βούλας. Είμαστε στον 5ο. Ο Σταύρος Πλακαντονάκης, πρόεδρος των Άρη 2006, αλλά και έφορος επί χρόνια στα τμήματα πικ-πονγκ, είναι από τους καταλληλότερους να μας μιλήσει για την αποδοτικότητα αυτής της συνεργασίας. Είμαστε τυχεροί που ήρθε κοντά μας. Όπως ξέρετε ήταν στον Ταύρο. Και κάποια στιγμή ήρθε και με βρήκε και μου λέει, κύριε Σταύρο, μήπως το αστιεύεσαι, εδώ θα μείνεις. Δεν θα πας πουθενά, εδώ θα μείνεις. Έχουμε μια καλή συνεργασία. Προσπαθούμε να ικανοποιήσουμε και τον πρωταθλητισμό με τα παιδιά, αλλά και τη διαπαιδαγώγηση. Δεν είναι όλα τα παιδιά ικανά να φτάσουν πολύ ψηλά, αλλά είναι ικανά να κάνουν παρέες, να παίξουν, να ευχαριστηθούν. Έχουμε δηλαδή και παιδιά τα οποία προσπαθούν προκειμένου να πάνε όσο πιο ψηλά γίνεται, αλλά έχουμε και παιδιά που έρχονται εδώ για να διασκεδάσουν. Η Χριστίνα είναι ο βράχος. Εκεί σπάνε όλα τα κύματα, κυματοθράυστης. Μετά από τις 2 ουσιαστικές και κάποιων ετών θητείες λοιπόν σε 2 σωματεία, ποια είναι τα χαρακτηριστικά της προπονήτριας Χριστίνας? Δηλαδή ή μπαίνεις εσύ να μιλήσεις σε κάποια παιδιά ή ρωτάει κάποιος ποια είναι τα 2-3 που ζητάει βασικά η φιλοσοφία της, η νοοτροπία της Χριστίνας? Ναι. Να τα περιγράψεις. Εντάξει, στην αρχή έτσι ήμουνα λίγο πιο αυστηρή, με την έννοια ήμουνα πιο απαιτητική στο προσπαθούσα, μπέρδευα λίγο το τι έχω καταφέρει σαν αθλήτρια με το τι μπορώ να καταφέρω σαν προπονήτρια. Εκεί λοιπόν έτσι ήρθα στα ίσα μου και κατάλαβα ότι αυτά τα 2 δεν μπορείς να τα μπερδέψεις με τίποτα. Έχεις φύγει από το ένα κομμάτι, λοιπόν τελείωσε. Και πάμε λοιπόν στο άλλο κομμάτι. Προλαβαίνεις πάλι μια ερώτηση μου, πόσο γρήγορα έβγαλες από μέσα σου την αθλήτρια? Όχι, το έβγαλα αρκετά γρήγορα γιατί είδα ότι έρχεται, μου έρχονται σφαλιάρες πολλές. Δεν πήγαινε καλά όλο αυτό. Και επειδή οι συνθήκες έχουν αλλάξει και δεν είναι όπως παλιά που είχαμε έναν κύριο Γιώργο Καρίτσα να μας λέει σήκω και να σηκωνόμαστε και να μας λέει κάτσε και να καθόμαστε, τα ξεχνάμε αυτά πλέον. Δεν υπάρχει πειθαρχία όπως υπήρχε παλιά. Δεν υπάρχει αυστηρότητα όπως υπήρχαν παλιά, οπότε κάπου τι γίνεται, πέφτεις, τους κάνεις λίγο και αυτούς να ανέβουν, να έρθεις στα ίσα κάπως. Αφήνεις ό,τι θεωρείς από εγωισμούς και εκείνο και τ' άλλο ότι πρέπει, δεν υπάρχει πρέπει,
Δίνεις σε όλους ό,τι μπορείς να δώσεις, τον καλύτερο σου εαυτό. Όποιος τον θέλει το παίρνει, όποιος μπορεί το παίρνει, όποιος δεν μπορεί ή δεν το θέλει για πολλούς λόγους και από πίσω οικογένειες και όλα αυτά, και τελειώνει εκεί και κάπου ισορροπώνει. Γιατί στην αρχή λίγο χτυπιόμουν, δεν κοιμόμουν τα βράδια, εκνευριζόμουν, λέω μακίνομα, εγώ να έχω πέσει με τα μούτρα και ο άλλος να, δεν ξέρω εγώ, να μην δείχνει το ενδιαφέρον, να μην έρχεται στις προπονήσεις, να μην κάνει, και αυτό με στεναχωρούσε στην αρχή και έτσι το έπαινα πολύ βαριά, ώσπου κάποια στιγμή λέω, όπα, δεν θέλεις. Δεν θέλεις. Δεν θα κάνουμε τώρα κάτι γι' αυτό. Άμα δεν θέλεις, δεν θέλεις. Δεν κάθομαι εγώ να μην κοιμάμαι το βράδυ επειδή εσύ δεν θέλεις. Εγώ είμαι εδώ. Θέλεις, οκ. Okay. Και κάπου ήρθα λίγο στα ίσα μου μετά από κάποια χρόνια. Μετά από 2 χρόνια τουλάχιστον ήρθα στα ίσα μου. Πόσο σε βοήθησαν οι εμπειρίες, οι παραστάσεις από το εξωτερικό? Και να πούμε εδώ ότι δεν είναι μόνο ως αθλήτρια. Έκανες έκτακτες συνεργασίες με την Ομοσπονδία και πήγε σε μεγάλες διοργανώσεις με την Εθνική Γυναικών. Εντάξει, μεγάλη εμπειρία. Μεγάλη εμπειρία. Το να φτάσεις να είσαι στην κορυφή ουσιαστικά μιας προπονητικής, γιατί εγώ ξεκίνησα από πάνω και εντάξει, είχα και τα μικρά του Ταύρου, αλλά ουσιαστικά ξεκίνησα, δηλαδή το να πας coach με την εθνική ομάδα, το μεγαλύτερο επίτευγμα ενός προπονητή. Και στην Ιαπωνία. Και στην Ιαπωνία. Μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Επειδή για μένα ήταν πάρα πολύ γνώριμο όλο αυτό, λόγω του ότι ήμουν αθλήτρια πολλών ετών, δεν μπήκα κάπου που δεν ήξερα που πατώ και που βρίσκομαι. Ήξερα, δηλαδή, και ακόμα και αυτά τα 5 πράγματα που έκανε ο προπονητής και όχι οι αθλητές, τα ήξερα. Οπότε, ένα ήταν αυτό. Δεύτερον, το ότι ήξερα τις αθλήτριες απ' έξω και ανακατοτά. Μεγάλωσαν μαζί μου αυτές οι αθλήτριες που κότσαρα εγώ στην Ιαπωνία και μετά στην Πορτογαλία. Οπότε τις ήξερα απ' έξω και ανακατοτά και σαν χαρακτήρες και σαν αγωνιστικό επίπεδο. Οπότε ήξερα ότι μπορώ να τις καθοδηγήσω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Άρα και εκεί δεν είχα άγχος. Δεν ήταν κάτι το οποίο δεν γνώριζα. Γνώριζα. Πολύ καλά μάλιστα. Και προφανώς γι' αυτό και με επέλεξαν για να το κάνω αυτό, έτσι. Λόγω των αθλητριών. Οπότε ήταν για μένα κάτι όχι ξένο. Ούτε αγχωτικό, ούτε ξένο, ούτε τίποτα. Πήγαμε τα κορίτσια σαν ομάδα, ούτε έτσι να είμαι... Μαζί ήμασταν, μια ομάδα. Και μάλιστα είχαμε φέρει και τρομερά αποτελέσματα, θυμάμαι, στην Ιαπωνία. Ήταν πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Και σε αγωνιστικό επίπεδο πάρα πολύ καλά. Οι αθλήτριες παίξαν εξαιρετικά, περάσαμε πάρα πολύ όμορφα, δεν είχαμε κανένα θέμα. Ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη και καταπληκτική εμπειρία για μένα. Και μετά στο Πανευρωπαϊκό στην Πορτογαλία. Ναι, δεν ήταν μόνο το παγκόσμιο του 2014 ναι. και άλλες, νομίζω 2-3 συνεργασίες πρέπει να τρεις. Ναι. Ήτανε... Σε σωματιακό επίπεδο λοιπόν αυτές οι εμπειρίες που πήρες από το εξωτερικό, πόσο σε βοήθησαν και σε ποια κομμάτια? Εντάξει, δεν συνδυάζονται. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Σαν προπονήτρια, αυτά που είδες, αυτά που έβλεπες. Σαν προπονήτρια, επειδή εγώ αυτή τη στιγμή και με τον Ταύρο και με την Βούλα κυρίως ασχολούμαι με τις ακαδημίες πιο πολύ, με τις μικρές ηλικίες, έτσι, και στο αγωνιστικό με τις μικρές ηλικίες ασχολούμαι πιο πολύ. Δεν μπορώ να συνδυάσω τώρα την εμπειρία μου που έχω με την Εθνική Γυναικών με το κομμάτι που κάνω αυτή τη στιγμή όσον αφορά το προπονητικό, που θέλω να πάρω ένα παιδάκι Δευτέρα Δημοτικού από το 0, να του πιάσω το χέρι και να τον κάνω να παίξει τελικό προκριματικών, όπως έπαιξε πέρυσι ο Φίλιππος Χατζίμπεϊς, ξέρω εγώ, στο Αττικής. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Το ένα είχα έτοιμες αθλήτριες και απλά τις καθοδήγησα και όλη αυτή η εμπειρία φυσικά, εντάξει, ήταν κάτι ξεχωριστή. Το άλλο έχεις να κάνεις με τα μικρά τα παιδάκια. Πολύ δύσκολο, έτσι. Πολύ... το να παιδαγωγείς, το να μιλάς, το πώς θα συμπεριφέρεσαι σε ένα παιδάκι Δευτέρα Δημοτικού και Τρίτη Δημοτικού, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι λεπτές οι γραμμές, είναι ευαίσθητες οι ηλικίες. Είναι κάτι άλλο, εντελώς ξεχωριστό, το να παίρνεις το παιδάκι σε αυτήν την ηλικία και να του μάθεις πικ-πονγκ, από το να καθοδηγείς μια εθνική ομάδα γυναικών που ήδη είναι ψηλά. Βάζω στο κομμάτι της προπονητικής διαδρομής την ερώτηση για το τι έχεις πάρει από τους προπονητές σου.
είχες πει σαν αθλήτρια, από όλους πήρα κάτι. Μπορείς να αναφερθείς και στα χρόνια αυτά, αλλά εγώ θέλω να σε ρωτήσω αν επηρεάστηκες θετικά για το σήμερα, σε θέσεις, σε φιλοσοφία, σε νοοτροπία, για το άθλημα, από όλα όσα έχεις ακούσει τα προηγούμενα χρόνια σαν αθλήτρια. Εντάξει, σίγουρα το γεγονός ότι πέρασαν πάρα πολλοί προπονητές από πάνω μου και ότι πάντα κράτησα κάτι από όλους αυτούς, είναι σημαντικό. Έτσι. Είναι δηλαδή προπονητικά, έχω μεγάλη εμπειρία. Όσον αφορά, δηλαδή δεν είχα 1-2 προπονητές και τελείωσα. Πρέπει να είχα 20 προπονητές στην πορεία. Τώρα, σίγουρα κράτησα κάποια καλά στοιχεία από κάποιους στους οποίους έτσι έχω πιο πολύ μέσα μου και πιο πολλά χρόνια συνεργασίας. Όμως, στο πώς έχω γίνει εγώ και πώς έχω εξελιχθεί εγώ σαν προπονήτρια, έχει να κάνει καθαρά με μένα, με το χαρακτήρα μου που κάθε χρόνος που περνάει αλλάζει, οριμάζω και γίνομαι και πιο ήρεμη γενικότερα και στις απαιτήσεις μου, όπως είπα πιο πριν. Με άλλαξε πάρα πολύ το ότι έγινα μάνα, οπότε βλέπω τελείως διαφορετικά τα παιδιά στο σύλλογο από ότι αν δεν είχα παιδί εγώ ίδια. Πολλές φορές έχω κάτσει και το έχω σκεφτεί αυτό και αλλάζω και τα σκεπτικά μου. Ναι, θεωρώ ότι με έχει επηρεάσει πάρα πολύ το ότι είμαι μάνα και ασχολούμαι με παιδάκια. Και φυσικά σιγά σιγά και φεύγοντας από την αθλητική μου την καριέρα και μπαίνοντας στην προπονητική, έχει αλλάξει και τελείως η νοοτροπία μου. Δεν μπορώ να απαιτήσω εγώ από κανένα παιδί να κάνει αυτά που έκανα εγώ. Δεν γίνεται. Εγώ θα δείξω και από εκεί και πέρα όποιος μπορεί το κάνει. Δεν είναι όλοι για πρωταθλητισμό. Δεν γίνεται. Και αυτό σιγά σιγά μπαίνει και μέσα μου και είμαι πιο ήρεμη και πιο κατασταλαγμένη και ξέρω που πατάω και που βρίσκομαι και έχω την ανάλογη συμπεριφορά και αντιμετώπιση και στους γονείς και στα παιδιά. Και βλέπουμε κάτι χαραγμένο στην ταυτότητα που φοράς. Ναι. Πρέπει να έχει σχέση με την ημερομηνία γέννησης. Ναι, είναι 24 του 2012, είναι η ημερομηνία που γέννησα την κόρη μου, την Κατερίνα. Αυτό είναι χαραγμένο, διότι είναι η πιο σημαντική στιγμή της ζωής μου, οπότε αυτό βλέπετε. Και γενικότερα όλη αυτή το να έχεις μια οικογένεια που να είσαι καλά, να έχεις ένα παιδάκι, να έχεις τον άντρα που σε στηρίζει και αυτός τέλος πάντων, είναι, εξελίσσεσαι και εκεί και μπορείς τέλος πάντων και σε βοηθάει, αν έχεις κάτι τέτοιο και ένα στήριγμα από πίσω, να σε βοηθάει να συνεχίσεις όλη αυτή την πορεία και σαν προπονήτρια τέλος πάντων και σαν αθλήτρια. Πότε άρχισε να καταλαβαίνει η κόρη το τι κάνει η μαμά και με επιτυχία κιόλας? Από μικρή. Από μικρή. Γιατί την έφερνα στους αγώνες, οπότε έτσι είχε μια εικόνα από μικρή. Προσπάθησε η Χριστίνα Φίλη με την καλή έννοια να την επηρεάσει να παίξει πινκ-πονγκ? Προσπάθησε, ναι. Προσπάθησε. Δεν βγήκε. Δυστυχώς. Εντάξει. Είναι δύσκολο κομμάτι. Ναι. Να είσαι προπονήτρια και μάνα ταυτόχρονα. Είναι δύσκολο. Όσοι το έχουν καταφέρει, πραγματικά τους βγάζω το καπέλο. Ερχόταν ένα χρόνο, κάναμε μαζί προπόνηση. Δεν αισθανόταν καλά που ήμουνα εγώ προπονήτρια εκεί μέσα. Δηλαδή θυμάμαι που μου είχε πει κάποια στιγμή, μαμά, ξέρω εγώ, μη του φώναξες του παιδιού εκεί, δεν ήθελα να φύγω. Λέω, έτσι είναι Κατερίνα. Εγώ δεν αισθάνομαι καλά, λέει, να κάνεις παρατηρήσεις στα παιδιά. Εκεί κατάλαβα ότι θα είναι δύσκολο. Εντάξει, έχει επιλέξει, είναι στο πόλο. Ο άντρας μου είναι προπονητής και αυτός στο πόλο, πολύ καλός προπονητής. Έχει και αυτός τη δικιά του πορεία, την προπονητική, μεγάλη, γιατί ο άντρας μου είναι από 21 ετών προπονητής στο πόλο. Ήταν αθλητής της Βουλιαγμένης, του ομίλου. Δεν είναι προπονητής της, ξεκαθαρίζουμε, οπότε θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσει και θα είναι μια χαρά στο άθλημα αυτό η Κατερίνα. Δεν πειράζει, ας μην είναι το πινκ-πονγκ. Ειδικά στις μέρες μας, γιατί τώρα είναι χειρότερα τα πράγματα από ότι όταν ήμασταν εμείς πιο μικρά και ακόμα πιο παλιά. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή το να κάνεις αθλητισμό είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να κάνει ένα παιδί κυρίως στην εφηβική ηλικία.
Το ξέρετε, δεν χρειάζεται τώρα να αναφερθώ για τους κινδύνους, τώρα δεν θα γίνω γραφική, αλλά όσον αφορά τον πρωταθλητισμό, γιατί είναι τελείως ξεχωριστό κομμάτι το ένα με το άλλο. Τελείως ξεχωριστό κομμάτι. Άλλο αθλητισμός, άλλο πρωταθλητισμός. Ο πρωταθλητισμός είναι στρατός. Και τον πρωταθλητισμό δεν μπορούν να τον κάνουν όλοι. Τώρα, αν είμαι φαν του πρωταθλητισμού, έχω πολύ ωραίες εμπειρίες, πολύ ωραίες αναμνήσεις, αλλά δεν θα πιέσω κάποιο παιδί να κάνει πρωταθλητισμό, γιατί ξαναλέω, δεν είναι ούτε το από πίσω πάντα για να μπορέσει να δώσει και να στηρίξει για τον πρωταθλητισμό, αλλά δεν είναι και όλα τα παιδιά για κάτι τέτοιο. Για μένα ο αθλητισμός είναι βασικό στοιχείο και θεωρώ ότι όλα τα παιδιά πρέπει να ασχολούνται με ένα άθλημα, κυρίως σε αυτές τις ηλικίες, για πολλούς λόγους. Και για τη διαμόρφωση του χαρακτήρα του φυσικά, γιατί μέσα από το άθλημα διαμορφώνεις χαρακτήρα. Στόχος σου στον Άρη Βούλας? Ο στόχος μου στον Άρη Βούλας είναι να παραμείνουν οι ακαδημίες έτσι ενεργές, να έχουμε πολλά παιδάκια, είναι μεγάλη χαρά και του κύριου Σταύρου και εμένα και των βοηθών μου που έχω, των παιδιών που είναι μέσα στον Άρη Βούλας, τον Θοδωρή, τον Μάρτο, τον Νίκο το Μουχτούρη, την Καλογιάννη, την Μαριάννα τη Γερεράλη, τον Γιάννη τον Τερψίδη. Έτσι είναι πολλοί έτσι, που έρχονται και βοηθάνε και όλα αυτά. Θεωρώ στόχος μας είναι, ολονών μας είναι να βλέπουμε γεμάτη την αίθουσα, πρώτα απ' όλα. Αυτή είναι μεγάλη χαρά εμένα που μου δίνεται και γι' αυτό και προσπαθούμε έτσι μέσα σαν σύλλογος να βγάζουμε το τραπέζι που βγάζουμε στην πλατεία, που μας βοηθάει και η Δημαρχία, ο Δήμαρχός μας, όπως ξέρετε, μας στηρίζει πάρα πολύ, ο κ. Γρηγόρης Κωνσταντέλος, σε αυτό το κομμάτι. Στηρίζει όλο τον αθλητισμό, όχι μόνο το πικ-πονγκ, όλο τον αθλητισμό του Δήμου τον στηρίζει πάρα πολύ. Αγαπάει τον αθλητισμό, το στηρίζει και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Οπότε βασικό είναι, σαν στόχος είναι να κρατηθούν οι ακαδημίες. Έπειτα, μακάρι να φτάσουμε σε σημείο να βγει από τα χέρια μου και ένας πρωταθλητής, 2, όσοι μπορούν, θα είναι μεγάλη χαρά για μένα. Να μπορέσω να ζήσω μαζί του όσους μπορώ, να ζήσω στιγμές που έζησαν μαζί μου οι προπονητές που πέρασαν. Θα το ήθελα πολύ να το δω στην πορεία αυτό. Επειδή είπες ότι δίνεις βάρος στις ακαδημίες, ο προπονητής πρέπει να παίρνει διάφορους ρόλους. Δεν αναφέρομαι στο να μην υπάρχει έφορος σε ένα σωματείο και να γίνεται ο προπονητής και έφορος. Λέω ο προπονητής και παιδαγωγός και ψυχολόγος. Δυστυχώς στο πικ-πονγκ στην Ελλάδα ο προπονητής έχει όλους τους ρόλους. Από πρόεδρος, έφορος, ταμείας, ψυχολόγος για τους γονείς, τα πάντα όλα. Και δεν πληρώνεσαι γι' αυτό. Θα το ξεκαθαρίσουμε. Ναι, στην Ελλάδα δεν έχουμε βοήθεια οι προπονητές καθόλου. Δηλαδή, αυτό το πράγμα που έλεγα πάντα όταν πήγαινα στο εξωτερικό ή όταν έπαιζα στις ομάδες στο εξωτερικό είναι τι έχουν από πίσω, ρε παιδί μου. Τι στήριξη έχουν οι αθλητές πίσω, από εφόρους, από προέδρους, από φυσικοθεραπευτές, από γιατρούς, από ψυχολόγους. Εμείς δεν έχουμε τίποτα από όλα αυτά. Δυστυχώς και ο προπονητής παλεύει μόνος του. Εκτός από κάποιες εξαιρέσεις, όπως βλέπετε, ξέρω εγώ, ένας κύριος Σταύρος Λακαντονάκης, άντε να υπάρχει και κανένας, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος, τέλος πάντων. Αλλιώς όχι, οι ομάδες, ο προπονητής τα κάνει όλα και συμφέρει. Ανέκαθεν συμμετείχες και σε δράσεις κοινωνικές, σε δράσεις για τη διάδοση του αθλήματος, γενικότερα σε θέματα του πικ-πονγκ και έτσι έγινες και από τα ιδρυτικά στελέχη στην ΠΕΠΕΑ, την Πανελλήνια Ένωση Προπονητών. Τι θα ήθελες εσύ να δεις για την ισχυροποίηση της θέσης του προπονητή στην Ελλάδα? Καταρχάς να καταφέρουμε να κάνουμε περισσότερες σχολές, ώστε τα παιδιά και οι άνθρωποι που ασχολούνται και γνωρίζουν το πικ-πονγκ να έχουν λοιπόν και τα προσόντα που πρέπει για να μην τους στερούνται κάποιες δραστηριότητες. Τώρα, όσον αφορά τον προπονητή, θα ήθελα να τον δω πιο καλοπληρωμένο και όταν μιλάω και λέω πιο καλοπληρωμένο δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Δεν έχει να κάνει καθαρά με το κομμάτι το ότι πρέπει να βγάλουμε πολλά χρήματα. Δεν θα βγάλουμε πολλά χρήματα. Όσοι ασχολούνται με το πικ-πονγκ δεν είναι πλούσιοι, δεν θα γίνουν ποτέ πλούσιοι. Τουλάχιστον όμως να είναι αξιοπρεπή τα χρήματα που παίρνουν για τις άπειρες ώρες που δουλεύουν. Γιατί όταν κατεβαίνεις στο σεφ
και χτυπάς 20 ώρα και αφήνεις οικογένειες πίσω, λοιπόν, πρέπει αυτό να έχει και μία ανταπόδοση και για να αισθάνεσαι λοιπόν και εσύ καλά και για να λες ότι έχω και μία δουλειά την οποία μου προσφέρει και 5 πράγματα, το ότι αφήνω την οικογένειά μου τουλάχιστον μου προσφέρει 5 πράγματα οικονομικά λίγο καλά. 2 ερωτήσεις θα έχω για το τέλος και δεν ξέρω μετά αν θες εσύ να συμπληρώσεις κάτι. Η μία για το όραμα που έχεις για το άθλημα. Πλησιάζεις τα 40 χρόνια προσφοράς, τώρα ως προπονήτρια, για πολλά χρόνια ως αθλήτρια. Με βάση τις συνθήκες που ξέρεις τις σημερινές, έχεις κάποιο όραμα, κάποιο όνειρο, πώς να... Ναι, έχω. Το όραμά μου θα ήταν να αλλάξουν εντελώς πολλά πράγματα από τις συνθήκες στο ελληνικό πικ-πονγκ και να γίνει πιο αναγνωρίσιμο το άθλημα. Είναι πάρα πολύ κρίμα ένα τέτοιο άθλημα σαν το δικό μας, που έχει να προσφέρει τόσα καλά πράγματα σε ένα παιδί για να ασχοληθεί με αυτό το άθλημα και να μην είναι αναγνωρίσιμο. Δηλαδή να ακούω κάτι κουλά δηλαδή από τον κόσμο και να μου λέει γιατί κάνεις φυσική κατάσταση, για ποιο λόγο, γιατί τρέχετε, για ποιο λόγο, γιατί παίζετε από τις 9 μέχρι τις 9, για ποιο λόγο. Δηλαδή δεν ξέρει κανείς τι είναι η επιτραπέζια της σφαίριση. Κανείς. Είναι κρίμα. Αν λοιπόν θα ήθελα κάτι, θα ήθελα λοιπόν να γίνει λίγο πιο γνωστό το άθλημά μας στον κόσμο. Και δεν ξέρω αν θα βάζεις κάποιο τίτλο, αν σου ζητούσαν για την πορεία σου όλα αυτά τα χρόνια και ζηλευτή καριέρα σαν αθλήτρια και αποδοτική δουλειά από καιρό σαν προπονήτρια. Ή είναι νωρίς να βάζεις κάποιους τίτλους? Τίτλο. Δεν έχω να βάλω κάποιο τίτλο όσον αφορά εμένα. Ο τίτλος θα έλεγα ότι για μένα ότι όποιος ασχολείται τόσα πολλά χρόνια με αυτό το άθλημα που δεν έχει την ανταπόδοση και την ανταπόκριση έτσι, για αυτά που δίνει, δεν τα έχει πάρει πίσω, για μένα είναι, έτσι, έχει μια είδους τρέλα. Οπότε αυτό που θα έλεγα είναι ότι όποιος ασχολείται με το πικ-πονγκ έχει έτσι μια είδους τρέλα. Καλή, θα έλεγα. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.